θα ερχότανε, υποτίθεται, σήμερα ο καλός φίλος και συνάδελφος, αλλά επειδή δεν μπορεί να αντέξει το γεγονός ότι δεν έχει να αντιπαραθέσει επιχειρήματα πάνω σε αυτά τα οποία ακούγονται όλες τις προηγούμενες μέρες, έχει βασικά γραμμή, όχι επιχειρήματα. Γιατί δεν βγαίνει καλά. Γεια σας. Επειδή λοιπόν δεν έχει να αντιπαραθέσει. Εδώ είναι καλύτερα. Επειδή λοιπόν δεν έχει να αντιπαραθέσει επιχειρήματα, δεν ήρθε. Εντάξει. Ξεκάθαρα. Άρα θα κάνω pregame μόνος μου. Όχι, θα πάρω και την αγάπη Γαβριλίδου μετά. Εντάξει, οκ. Okay. Θα την κάνουμε ένα τηλέφωνο να κάνουμε. Ένα αγωνιστικό pregame, αποφεύγοντας οποιαδήποτε κουβέντα για διαιτησίες, για Σιδηρόπουλους, για οτιδήποτε. Να ασχοληθούμε λίγο με το ποδοσφαιρικό κομμάτι καθαρά σήμερα. Και όχι με αυτό τις διαιτησίες. Να χαλαρώσουμε λίγο, να ρίξουμε λίγο τους τόνους. Εντάξει, οκ. Okay. Ο καθένας έχει τη γνώμη του, την εκφράζει, τελείωσε. Ας κάνουμε ένα διάλειμμα λίγο, πάμε με τα αγωνιστικά. Είναι ο Μπαλαντέρ πρώτα απ' όλα, εντάξει, να συστηθούμε, αν και μας γνωρίζετε. Στο Λίμπερο 107,4, Νίκος Παπαδόπουλος πίσω το μικρόφωνο. Χρήστος Κιώσης στην ρύθμιση του ήχου, στον τελευταίο Μπαλαντέρ για αυτή την εβδομάδα. Γεια σας και στους φίλους στα social media. Γεια σου, ένα την τελευταία που μπήκε, σε βλέπω. Πεθάνουμε. Λοιπόν, έχει Fast and Furious κιόλας, βεβαίως. Fast and Furious, το 8. Αλλά στην πάνω την οθόνη υπάρχει η Manchester United, που παίζει με την Αστάνα. Χριστογιώση, με την Αστάνα. Η οποία, πού είναι η Αστάνα, ρε φίλε? Το Μονακό. Ε, Καζακστάν. Πήγανε δηλαδή από το Καζακστάν, ρε Χριστογιώση, να πούμε, στο Old Trafford. Εντάξει. Και εσύ πας και τρως 3 γκολ στη Μόλντε. Αντί τώρα να παίζαμε στο Old Trafford, πάμε και τρώμε 3 γκολ στη Μόλντε. Αυτοί είμαστε. Και μπήκε η Παρτιζάν στους ομίλους. Που εντάξει, μπορεί να μην κληρονούσουν και με τη United. Αλλά να σου πω κάτι. Δεν θα ήταν ωραία τώρα. Ούτε με πάω, θα σχολιόμαστε, ούτε με τίποτα. Ντέρμπι την Κυριακή, οκ, okay, ναι. Θα παίζαμε στο Old Trafford σήμερα. Θα ήταν ωραία η κατάσταση. Αλλά τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Παίζει Αστάνα, ρε φίλε. Δηλαδή ανακαλύψανε το ποδόσφαιρο στο Καζακστάν. Ο Χριστός και η Παναγία δηλαδή. Που τους έδινε πριν 30 χρόνια μπάλα ποδοσφαίρου και νομίζαν ότι είναι φρούτο. Και τώρα παίζει Αστάνα στο Europa League με τη United. Πολύ ωραίο, πολύ καλή κατάσταση ο αγωνιστικός χώρος στο Old Trafford. 0-0. Είναι βραδιά Europa League. Θα μας απασχολήσει το Europa League απόψε. Παίρνει τη σκυτάλη από το Τσαμπιολί, το οποίο είχαμε τις προηγούμενες 2 μέρες. Έχουμε μάτς σε εξέλιξη, είχαμε και νωρίτερα μάτς σε εξέλιξη. Θα αναφέρουμε τα αποτελέσματα των προηγούμενων αγώνων και το παιχνίδι τάβλη που είχαμε στο Γασιπί. Όχι αλλιώς, στο Γασιπί, λοιπόν, ανάμεσα στον Αποέλ και την Ντουντελάντζ. Ντουντελάντζ, δηλαδή είσαι ομάδα, ρε φίλε, και σε λένε Ντουντελάντζ. Πρώτα απ' όλα μπορεί να νομίζουν ότι είσαι έτσι λίγο τέτοιο, ρε παιδί μου, ότι... Ότι το σπά στον καρπό, ας πούμε. Δεν είναι τέτοιο πράγμα, κατάλαβε. Και τι ομάδα υποστηρίζει? Την Ντουντελάντζ. Τρέπεσαι να το πει, δηλαδή γίνεται να βγαίνει κάποιο τώρα και να δηλώνει ότι είναι ο παδό τη Ντουντελάντζ. Άκου Ντουντελάντζ. Τι είναι αυτά, ρε. Σαν να λέμε Σούση. Σούση, δηλαδή τι Σούση. Σε παρακαλώ, δηλαδή. Η United μονότερμα του παίζει του. Τη Αστάνα, Καζάκου. Καζάκι είναι. Όχι Κώστας Καζάκος. Εντάξει. Η Καζάκη από το Καζακστάν. Το μαγευτικό. Όπου το πετρέλαιο πάει σύννεφο. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τα σκορ που έχουμε μέσα στη μίσα παιχνίδια. Τον 10. Λοιπόν, και το τυρί με τσοβόνε. Λοιπόν, έχουμε και Λέμι. Βόλσμπουργκ Αλεξάνδρεια 1-0. Γάνδη Σεντετιέν 1-0. Γκλάντμπαχ Wolf Berger 0-1. Τι είναι αυτά, ρε, τι χωριά είναι αυτά. Ρε Άρη, 3 γκολ έφαγες. Έπα, 3 ευρώ στην Κερκίδα. 3 γκολ έφαγες από το χωριό στην Νορβηγία. Wolves Braga 0-0. Εσπανιόλ Φερετσβάρος Θρηλυκή 0-1. Λουντογκόρετσε Σεκά Μόσχας 0-1. Manchester United Αστάνα 0-0. Παρτιζάν Αλκμάρ 0-1. Με την Αλκμάρ θα παίζαμε στο Βικελίδη τώρα, Χριστοκιώση. Αλλά 3 γκολ έφαγες από τη Μόλντε. Λοιπόν, Porto Young Boys 1-1, Rangers Feyenoord 0-0, Roma Basaksehir 0-0 στο Ολύμπικο, Slovan Bratislavas, μπορεί ΠΑΟΚ, μπορεί και όχι Μπεσίκτας, με τα αδέλφια τους, 1-0, λόγω χρωμάτων, έτσι, και επειδή υπάρχουν και γνωστοί πολλές καλές σχέσεις. Λοιπόν, στα παιχνίδια που είχαμε νωρίτερα, Eintracht
Φραγκφούρτης, Άρσεναλ 0-3. Ελα Χριστέ και Παναγιά. Αποέλ Ντουντελάνζ 3-4. Μάτς το οποίο ήταν 0-2. Έγινε 3-2. Και μετά έγινε 3-4. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Δεύτερο γκολ για τη Βόλφσμπουργκ 2-0-25. Βασιλεία Κρασνοντάρ 5-0. Καραμπάχ Σεβίλη 0-3. Κλουζ Λάτσιο 2-1. Κόπενχέιγεν Λουγκάνο 1-0. Λίντσερ Ρόζεμπορκ 1-0. Δυναμό Κιέβου Μάλμε 1-0. ΠΕΣΒ Αϊτχόφεν του Κωνσταντίνου Μίτρογλου ή αλλιώς Μητρογκόλ. Σπόρτινγκ 3-2. Ρεν Σέλτικ 1-1 με 10 τελείωσε το παιχνίδι η Σέλτικ. Σταντάρ Λιέγης Γκυμαράης 2-0 και Χετάφε Τραμζου Σπορ ή και ΑΕΚ ενδεχομένως αν περνούσε 1-0. Γεια σας κύριε Σάκη, ό,τι μιλούσαμε για τον Ντουντελάνζ εμφανιστήκατε εσείς, βεβαίως κύριε Σάκη, βέβαια, Ντουντελάνζ. Έλεγα φίλε Σάκη που μπήκες τώρα έτσι, στο live στο Instagram που το έχουμε ανοιχτό και για εσάς φίλους στα social media, ότι στο Γαστιπί παίζανε τάβλη σήμερα με το 3-4 που είχαμε ανάμεσα στον Αποέλ και την Ντουντελάνζ. Και το άλλο φίλε Σάκη από την Κύπρο, από την εξωτική Κύπρο, τη δεύτερη πατρίδα μας, αν και πρώτη νιώθουμε περισσότερο, είναι ότι δεν γίνεται ρε φίλε να δηλώνεις οπαδός της Ντουντελάνζ. Δεν ακούγεται λίγο κάπως τώρα, δηλαδή να σε ρωτάνε ποια είναι η ομάδα που στηρίζεις και να λες Ντουντελάνζ. Ακούγεται λίγο δηλαδή. Δεν γίνεται ρε φίλε Σάκη τώρα. Εντάξει. Και επειδή εσύ είσαι βαρβατήλα, καταλαβαίνεις τι εννοώ τώρα. Δεν είναι. Εντάξει. Απλά και εσύ χαίρεσαι με την αποτυχία του Αποέλ. Εντάξει, γιατί είσαι με τη δεύτερη ομάδα της Λευκοσίας, αν θυμάμαι καλά. Αυτήν υποστηρίζεις, αυτή σου αξίζει. Αλλά όπως και να έχει του Ντελάζ ομάδα, ρε φίλε, δεν γίνεται να υπάρχει τώρα. Δηλαδή, σε παρακαλώ. Τι λέει το τώρα, του Ντελάζ από μικρός, βέβαια, ρε φίλε. Από μικρά παιδιά είμαστε του Ντελάζ. Ρε τι γίνεται με την του Ντελάζ. Μεγάλη κηδεία για τον Αποέλ στη Λευκοσία νωρίτερα. Μια ομάδα που την πιστέψαμε γενικότερα και με τον Άγιαξ να κάνει το θαύμα, μπας και τους πιάσει τον ύπνο και περάσει. Αλλά εντάξει, ο Άγιαξ είναι Άγιαξ, αλλά τώρα και εσύ από όλοι ξεκινάς στους ομίλους του Europa League, παίζεις και συνέδρα σου με την Ντουντελάνζ. Τώρα αυτά τα πράσινα που μου στέλνεις τώρα, τι είναι τώρα. Βέβαια, πράσινα θα μου στέλνεις. Τι θα μου στέλνεις και εσύ τώρα να πούμε. Που έχετε να δείτε επιτυχία από τότε που είχαμε εδώ πέρα Πασόκ. Το παλιό, το ορθόδοξο, έτσι, όχι τώρα τον Γιωργάκη, τότε πιο παλιά. Με Σιμίτη, με Αντρέα, με Τσοχατζόπουλο κτλ. Που πληρώναμε και παίρναμε υποβρύχια, παίρναμε F16, τέτοια πράγματα, ρε παιδί μου. Και μετά μπορεί να τα πασάραμε και σε εσάς κιόλας, τα ξέρεις, εντάξει. Σαν τις κουβέρτες για τα G3 που σας στέλνουμε από εδώ εκεί πέρα. Άσε, τα ζήσαμε. Κουβέρτα δεκαετίας 80 που μας βάζατε εσύ όταν είχα λογαγό και κοιμόμαστε πάνω σε αυτές τις κουβέρτες που είχε 5-3 εκατομμύρια μικρόβια πάνω, αδελφέ μου. Ο πρόεδρος θα μάζεψε τα λεφτά του, ναι, βέβαια. Λες εσύ. Δεν μπορώ να το πω στον αέρα, είναι μηνύσιμο. Εντάξει. Αλλά ο συγκεκριμένος αφού έχει λεφτά. Ποτέ. Είχε λεφτά βασικά ο πρόεδρος του Αποέλ, ο κύριος Πετρίδης. Αλλά οι επιχειρήσεις του οικογενειακές μόλις τις ανέλαβε, λένε κάποιες κακές γλώσσες στην Κύπρο, πήγανε έτσι μετά, έτσι. Κλακ. Κατευθείαν πήγανε κάτω. Αλλά αυτόν έχουμε. Με αυτόν μας ευλόγησε η μοίρα. Τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Με αυτόν προχωράμε. Έχουμε ζήσει και καλές στιγμές εκεί πέρα στο θρυλικό Αποέλ. Έχουμε ζήσει και άσχημες στιγμές. Αλλά εντάξει. Στην Κύπρο αφεντικά εμείς θα είμαστε. Σάκη, να ξέρεις. Boss είμαστε στην Κύπρο. Εμείς θα κάνουμε κουμάντο όλα. Δεν υπάρχει κανένας άλλος. Λοιπόν, βέβαια, να αφήσουμε λίγο στην άκρη τη Κύπρου. Εντάξει, απλά επειδή δεύτερη πατρίδα μας είναι, μας κατανοείται. Εδώ πέρα μας παρακολουθεί. Και ο πρώην λοχαγός μας εδώ πέρα, να πούμε, τα καλύτερα παιδιά. Γι' αυτό λίγο μπήκαμε λίγο σε mood της μεγαλώνησης. Ντέρμπι έχουμε, πάω Κάρις έχουμε. Εντάξει, θα κάνουμε ένα pre-game. Θα προσπαθήσουμε λίγο να βάλουμε κάτω το αγωνιστικό. Μετά τις 10.30 θα καλέσουμε και την Αγάπη Γαβριλίδου για να μιλήσουμε μόνο για ποδόσφαιρο, για να μην ανεβάσουμε πάλι τους τόνους. Εντάξει, πλησιάζει το παιχνίδι, έτσι κι αλλιώς. Δεν χρειάζεται νομίζω να τους πάμε παραπάνω. Έχουν ανέβει ήδη αρκετά οι τόνοι για το ντέρμπι της Κυριακής. Και η ευχή που εκφράζω κάθε μέρα και θα την εκφράσω και απόψε και θα την εκφράσω και αύριο είναι την Κυριακή το απόγευμα να ασχοληθούμε μόνο με το αγωνιστικό κομμάτι και να μην μας απασχολήσει η διαιτησία του κύριου Σιδηρόπουλου. Είτε προς τη μία,
είτε προς την άλλη κατεύθυνση, γιατί πρέπει να το βλέπουμε σωστά. Απλά με τον κύριο Σιδηρόπουλο, λόγω του παρελθόντος που υπάρχει, είναι η αλήθεια, δημιουργείται ο φόβος ότι αν μας απασχολήσει αρνητικά, μπορεί να είναι προς μόνο μία συγκεκριμένη κατεύθυνση. Αν με καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ήταν το τελευταίο σχόλιο που έκανα για το κομμάτι της διαιτησίας. Να ξέρετε, δεν θα κάνω άλλο. Το αφήνω εκεί. Θα προσπαθήσω και με την αγάπη Γαβριλίδου να παραμείνουμε σε αυτό το πλαίσιο στη συνέχεια της εκπομπής. Μετά τις 11 θα ανοίξω και γραμμές. Τελευταίος μπαλαντέρ είναι για αυτή την εβδομάδα. Όχι τώρα, γιατί έχω χτυπήματα τηλέφωνα έξω, δεν τα προλαβαίνω χρυσοκιός. Δεν κατάσταση αυτή. Αφήστε το λίγο. Είπα μετά τις 11 θα ανοίξουμε τις γραμμές. Όχι, κατευθείαν μόλις ακούτε, ανοίγουμε γραμμές. Στο ανή. Στο όχι, το ανοίγουμε γραμμές. Στο ανή. Παίρνε κατευθείαν τηλέφωνο. Μετά τις 11. Γραμμή ήταν, ήθελε να βγει, να μιλήσει. Μετά τις 11. Τι, τον πέρασες? Όχι, ωραία. Μετά τις 11, επειδή στα συγκράτητη, αλλά. Η Wolfsberger κάνει 0-2 με συνέδρα της Gladbach. Εκπληκτικό. Αυτό ακούγεται σαν γερμανικό φαγητό. Απλά όσοι βγείτε μετά τις 11, θα μιλήσουμε για μπάλα. Αριανοί, παοξίδες, ουδέτεροι υποδεχομένως όλα πάρουν θέση. Θα μιλήσουμε για ποδόσφαιρο απόψε. Θα το πάμε εναλλακτικά. Γιατί τις τελευταίες μέρες μόνο με το ποδόσφαιρο δεν ασχολούμαστε. Εδώ βέβαια θα τονίσω σαν ρεπόρτερ Άρεος ότι ο Άρης, τα λέγαμε και χθες, σωστά δεν ασχολείται, δεν τον άφησε να ασχοληθεί με τον ορισμό του Σιδηρόπουλου. Αλλά ο ένας έχει τη γνώμη του, ο άλλος έχει τη δικιά του. Ας τα αφήσουμε εκεί και ασχοληθούμε λίγο με το ποδόσφαιρο. Να προσπαθήσουμε τουλάχιστον να ασχοληθούμε με το ποδόσφαιρο μετά τις 11 που θα ανοίξουμε τις τηλεφωνικές μας γραμμούλες, όπως θα έλεγε και η Ελένη Μενεγάκη. Γι' αυτό λοιπόν θα κλείσετε και το Fast and Furious που έχει σωστά, γιατί φαντάζομαι ότι κάποιοι ακούτε και το βλέπετε ενδεχομένως. Θα βάλετε στο μείο τα παιχνίδια του Europa League, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη. Εμείς απολαμβάνουμε τη μεγάλη Manchester United, τη μεγαλύτερη ομάδα της Αγγλίας, η οποία είναι στο 0-0 με την Αστάνα στο 33ο λεπτό. Κανονίστε να κάνετε καμιά κηδεία τώρα με τους Καζάκους. Και να έχετε το επισκέφη αύριο στην προπόνηση, να πούμε εκεί πέρα. Άντε να πούμε, ξέρω εγώ. Εντάξει. Πογκμπά! Πογκμπά! Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά στο πρώτο διάλειμμα για σήμερα. Stoiximan.gr. Η κορυφαία στοιχηματική εταιρεία της Ελλάδος είναι μαζί μας στην πρώτη ώρα της εκπομπής. Κατεβάζετε εύκολα και απλά την εφαρμογή της. Φάζει για την United. Α, όχι. Και παίζετε επόμενο goal United. Τσακ, μπαμ. Κατεβάζει εφαρμογή στοίχημα στο κινητό. Μπαίνει στο live. Παίζει πρώτο goal Manchester United. Βάζει και άλλοι 2-3. Κάνει μια ωραία τριάδουλα. Βγάζει τα λεφτάκια σου. Και άμα δεν είσαι αργιανός ή παόξης, το διήμερο σηκώνεσαι και φεύγει από την πόλη. Και δεν λέω να σπάρει τερακλειδέα. Μπορεί να είσαι οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να με σχολεί κάνει με την μπάλα. Και γουστάρεις να βγάλεις ένα εξτραδάκι και να πάρεις το μωρό να το φορτώσεις στο αμάξι ασχετού μάρκας, εντάξει, η ποιότητα σε αυτοκινήτου, και να της πεις θα σε πάω εκδρομή, θα σε πάω στο Μέτσοβο να πάρουμε και τη ρίλη στην επιστροφή για τη μάνα σου που γκρινιάζει όλη την ώρα ότι πηγαίνουμε ταξίδι και δεν της φέρνουμε τίποτα. Πώς θα κάνεις όλα αυτά? Θα μπεις στοίχημα και θα παίξεις και θα πληρωθείς, αφού πρώτα κατεβάσει την εφαρμογή σε tablet ή κινητό όπου γουστάρεις εσύ. Break και επιστρέφουμε. Λίπερο 107,4. Επιστρέφουμε. Μπαλαντέρ στην τελευταία μας εκπομπή για αυτή την εβδομάδα. Νίκος Παπαδόπουλος μόνος πίσω το μικρόφωνο. Κάποιοι ήταν να έρθουν αλλά δεν ήρθαν. Πάρα θα πάμε μέχρι και τις 12. FM και τα μηνύματά στο 54526. Μοναδικός τρόπος επικοινωνίας με την εκπομπή. Τρίτο γκολ για την Wolfsberger στην έδρα της Gladbach. Ποια είναι η Wolfsberger? Λοιπόν, στα παιχνίδια που έχουμε σε εξέλιξη για το Europa League. Εν τω μεταξύ έχει γίνει τρομερή γκέλα του Κάριους στο παιχνίδι της Μπεσίκτας με τη Σλόβα Μπρατισλάβα. Το είδα τώρα στο διάλειμμα, εντάξει, ο τύπος είναι μέγας λαθέρ. Δεν ξέρω αν είδε την πατάτα του η Αγάπη Γαβριλίδη που είναι στην άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Αγάπη, καλησπέρα. Πέρα, δεν είδα, όχι, τι έχει κάνει. Πω, έχει κάνει πάλι μια έξοδο του Μεσολογγίου. Ό,τι να είναι, και έφαγε και γκολ και όλο σημαντικό. Δηλαδή, το παιδί είναι δηλαδή μέσα στο λάθο. Μέσα στο λάθο. 1-0 η Ρώμα την Πασαξεχήρ. Εντάξει, δεν είναι τώρα, τον ακολουθούν εκεί να τα λάθη στη Λίβερπουλ και το παιδί. Εντάξει. Α το παρατήσει και σαν ανοίξει μια πιτσαρία, τι α σου πω. Εδώ κάνουν λάθη άλλοι και άλλοι, δεν είναι εντάξει. Εντάξει, απλά αυτό είναι μόνιμο λαθέρ, κατάλαβε, εκεί είναι το. Όχι, είναι μόνιμο λαθέρ τώρα, σου λέω. Είναι, ναι. Έχουμε την εικόνα εκείνη από τη Λίβερπουλ και.
Ναι. Τι έχει κάνει μετά από εκεί. Αν έπαιζες το πλήρωσε εκείνο. Αν έπαιζες απόψε γκολ-γκολ όλα τα παιχνίδια των 10, θα ήθελες ένα μόνο για να πληρωθείς. Άστο Νίκο, σήμερα χάσαμε που νωρίς. Από τον 8. Σήμερα το πορτοφόλι άδειασε πριν τις 10. Δεν επιχείρησα καν τα βραδινά, δεν είναι. Όλα μέχρι στιγμής είναι. Όχι, πλην του Wolfsburg, Αλεξάνδρη και του United Αστάνα, όλα έχουν γκολ και από τις δύο ομάδες. Α, και το Rangers Feyenoord δεν έχει, αλλά είναι κοντά όλα. Και καλά τώρα όλα μου έχει βγάλει τρία μάτ. Εντάξει, τέλος πάντων. Α, έχει κι άλλα δύο. Α, καλά. Αλλά είναι σε καλό δρόμο, έχει πολλά γκολ μέχρι στιγμής στα μάτια των 10. Έχει ψωμάκι, ναι. Έχει ψωμάκι. Μπορείς να βάλεις ένα στίχημα να μπουν γκολ σε όλα τα παιχνίδια. Αυτό. Δεν με ενδιαφέρει, όχι, όχι. Δεν με ενδιαφέρει, άστο γιατί θα πάμε φυλακή. Ωραία. Ναι, δεν. Ναι, ναι. Δεν είναι καλή, καλές αυτές οι μέρες. Ναι. Θα πάμε να ζητήσω δανεικά. Όχι, όχι. Δώσ' μου 10 ευρώ να παίξω over 3,5 το Atlantic City το βράδυ. δώσ' μου και θα... Έχει γίνει και αυτό. Έχει γίνει και αυτό, ε. Δώσ' μου και θα... Έχει γίνει. Και θα... Όχι, δεν έχει. Από τον άλλον σίγουρα όχι. Εντάξει, και από μένα. 2-1 γάντι τη Σεντετιέν. Αλλά σαν να σε βλέπω να πηγαίνει να ξυπνά την αδελφή σου και να τη λε: δώσουμε 10 ευρώ. Δεν το έχω κάνει αυτό, όχι. Δώσουμε 10 ευρώ να ρεπάρει. Ο φίλο το έκανε και λέω: είπα κι εγώ. Και θα στα δώσω το πρωί από τα κερδισμένα. Δώσουμε. Λοιπόν. Δύσκολη κατάσταση. Τελευταία εκπομπή έχουμε... τη εβδομάδα. Ναι. Τρεις ημέρες πριν το ντέρμπι. Πώς θα λες, ναι. Πώς θα λέω. Λοιπόν. Και όπως προανήγγυλα και νωρίτερα και για αυτούς που θα βγουν μετά τις 11, αλλά και με σένα. Θα μιλήσουμε για ποδόσφαιρο. Καλά, δεν έχει και τόσο πολλά να πούμε η αλήθεια για ποδόσφαιρο. Πιθανές εντεκάδες, σκέψεις. Ναι, δεν έχει. Προσέγγιση. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, αγάπη Γαβριλίδου. Να σε καλά. Καλή συνέχεια, τα λέμε από Δευτέρα. Από Δευτέρα, την Κυριακή θα τα πούμε. Ναι. Κυριακή. Το ξέχασες. Σου διέφυγε αυτή η λεπτομέρεια. Κοίτα, σε σχέση με αυτό που λέγαμε και χθες και προχθές, ο Καντουρί φαίνεται ότι είναι διαθέσιμος κανονικά. Ναι. Νομίζω ότι αν προπονηθεί και αύριο κανονικά ξεκινάει και όλα στην Κυριακή. Σήμερα σε τι κατάσταση να σου προπονήσει, δηλαδή. Ήταν καλά, έβγαλε όλο το πρόγραμμα χωρίς ενόχληση. Άρα να το πεις ότι θα είναι και διαθέσιμο. Οπότε περιμένουμε να δούμε και αύριο που είναι ουσιαστικά η πιο κρίσιμη προπόνηση που θα δουλέψουν και στην τακτική και γενικότερα στον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να αντιμετωπίσει το παιχνίδι της Κυριακής η ομάδα. Αλλά είναι θετικό ότι μπήκε. Σήμερα στο κανονικό πρόγραμμα. Εσύ οπότε να προτιμούσες ότι... Καντουρί δηλαδή από τον Εσίτη. Ναι, εντάξει, σε αυτή τη φάση το έχω πει. Τον Εσίτη τον άφηνα έξω. Και ο Καντουρί να μην ήταν, πάλι τον άφηνα έξω και έβαζα Αυγούστο με Μίσης. Γιατί πιστεύω ότι πέντε στοιχεία ο Αυγούστο θα δώσει. Ενώ Εσίτη αυτή τη στιγμή δεν είναι για να παίξει, γιατί ουσιαστικά μπορεί ένα ημίχρονο. Είναι ξεκάθαρο στο μυαλό μου, στο δικό μου το μυαλό τουλάχιστον. Ναι. Το story με τον Εσίτη. Δεν έχει να κάνει με την ποιότητά του, με τα στοιχεία που έχει. Έχει να κάνει ξεκάθαρα με το γεγονός ότι δεν μπορεί να βγάλει πάνω από ένα ημίχρονο. Σε αυτή τη φάση. Οπότε ναι, θα έβαζα το Καντουρί με το Μίσιτς και άμα δεν ήταν ο Καντουρί διαθέσιμος που είναι τελικά, θα έβαζα τον Αυγούστο. Τώρα από εκεί και πέρα όλοι οι υπόλοιποι είναι διαθέσιμοι και ο Ακπόμ και ο Μπίσης βάλα από χθες και όλα, οπότε δεν υπάρχει και κανένα θέμα. Και το ευχάριστο είναι ότι από Δευτέρα, δεν πιάνει μεν το παιχνίδι με τον Άρη, αλλά το ευχάριστο είναι ότι από Δευτέρα ο Μαουρίσιο μπαίνει στο κανονικό πρόγραμμα. Μέχρι στιγμής ακολουθούσε κάποια κομμάτια της προπόνησης και ανέβαζε συνεχώς τους ρυθμούς. Αλλά πλέον αυτό που βγαίνει είναι ότι η Δευτέρα θα μπει στο κανονικό πρόγραμμα σε όλη τη διάρκεια του. Και ουσιαστικά μετά τη διακοπή του Οκτώβρη, που νομίζω είναι στις αρχές του μήνα κιόλας. Μετά την έκτη αγωνιστική. Ναι, αναμένεται να επιστρέψει. Αναμένεται να επιστρέψει στη δράση. Mm-hmm. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό για τον ΠΑΟΚ, για την ακρίβεια σε αυτή τη φάση. Γιατί ο Μαουρίσιο, νομίζω τώρα από τους μήνες που λείπει, φάνηκε το πόσο χρήσιμος ήταν πέρσι στον ΠΑΟΚ, πόσο σημαντικός παίκτης ήταν, ο εγκέφαλος της ομάδας. Οπότε σιγά σιγά επιστρέφει. Από την άλλη, ο Βέρμπλουμ και ο Βιερίνια αναμένεται να κάνουν κάποια τεστ σιγά σιγά τις επόμενες ημέρες για να φανεί ο βαθμός ετοιμότητάς τους. Ναι. Και θα δούμε και αυτοί οι δύο πότε θα επιστρέψουν. Μάλιστα. Αυτά στο κομμάτι των προπονήσεων, το αγωνιστικό. Δεν υπάρχει ακόμη δοκιμή. Έτσι έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι ο Φερέιρα δεν είναι προπονητής που κάνει τις δοκιμές ημέρες. Ναι. Νομίζω ότι υπάρχει όντως το θέμα αυτό που λέγαμε στο τέρμα.
Δηλαδή υπάρχει σκέψη του Ζίφκοβιτς αντί του Πασχαλάκη. Και από εκεί και πέρα, εφόσον ο Καντουρί είναι διαθέσιμος, δεν πιστεύω ότι θα γίνει κάποια αλλαγή περαιτέρω. Δηλαδή, νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ θα πάει με Μάτος, Γιαννούλη, Βαρέλα, Κρέσπο, Μίσιτς με Καντουρί, Πέλκα με Ακπό μπροστά στον ελεύθερο ρόλο Πέλκας, δεξιά Λιμνιό που είναι καλά και αριστερά Μπίσισμαν. Δεν πιστεύω δηλαδή, 4-2-3-1 ότι... δηλαδή. Όχι, 4-4-2, αλλά με τον Μπέλκα λίγο πιο ελεύθερο λίγο πιο ρόλο ναι, πλέον. Ναι, μάλιστα. Τώρα υπάρχει και ο Ζαμπά, αλλά ο Ζαμπά δεν έχει δείξει ότι μπορεί να πάρει αυτή τη θέση του Λιμιού σε αυτή τη φάση. Ο Λιμιός είναι καλά, από την άλλη ο Μπίσισβαρ όπως και να έχει, που δεν είναι και αυτός στα πολύ καλά του, είναι ο Μπίσεσβαρ που λες ότι στην Τούμπα μπορεί πέντε πράγματα να στα κάνει. Έχει αλλά, ποιότητα. Ναι, εντάξει, έχει εμπειρία και είναι και για τέτοια παιχνίδια ο Μπίσεσβαρ κιόλα. Μπορεί δηλαδή έχει τη λεπτομέρεια, μπορεί να κάνει τη διαφορά. Και όσον αφορά το ναι, Ζαμπά, το Ζαμπά Λιμιό, νομίζω ότι ο Ζαμπά είναι. Ψάχνω ένα ποδοσφαιρικό όρο να το χαρακτηρίσω, αλλά θα χρησιμοποιήσω έτσι έναν όρο τη καθημερινότητα. Είναι πολύ γιόλο για τέτοια παιχνίδια, νομίζω, ο Ζαμπά. Ναι, είναι επιτυχημένο αυτό. Είναι εύστοχο, είναι αλήθεια. Είναι λίγο πολύ γιόλο. Ναι, εντάξει, κοίτα. Εγώ έχω στο μυαλό μου το Ζαμπά. Ο Λιμιός είναι πιο πειθαρχημένος για να το δώσουμε σε κάποιους που είναι ενδεχομένως πάνω από 60. Τακτικά είναι καλύτερα ναι. από τον Ζαμπά σίγουρα. Ωραία. Ναι. Ο Ζαμπά νομίζω ότι έχει μεγαλύτερη ποιότητα και έχει αυτό το απροσδόκητο στο παιχνίδι του που δεν το έχει ο Λιμιός. Και ο Ζαμπά είναι νομίζω και για το ανοιχτό γήπεδο το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο θα βρει ο ΠΑΟΚ, παιδί μου, κατάλαβες. Δηλαδή ο Ζαμπά είναι ένας παίχτης που έχει ποιότητα, ταλέντο, αλλά βάζει την μπάλα κάτω και τρέχει. Ναι, γενικά ο Ζαμπά δεν είναι συμμετοχικός. Νομίζω ναι. αυτό πληρώνει σε αυτή τη φάση, ότι δεν είναι συμμετοχικός. Ναι. Ο ΠΑΟΚ ψάχνει ηρεμία και ισορροπία, πράγμα που σημαίνει ότι πρέπει να είναι όλοι συμμετοχικοί. Δηλαδή, ειδικά σε τέτοια παιχνίδια δεν χωράει, παίρνω μια τραβηγμένη ενέργεια και την τελειώνω μόνος μου. Δεν έχει τέτοια. Σπάς την μπάλα που πρέπει, δίνεις την πάσα όποτε πρέπει, τελειώνεις την πάσα όποτε πρέπει. Οπότε νομίζω ότι δύσκολα ο Ζαμπά μπορεί να έχει θέση στο αρχικό σχήμα. Κάπως έτσι το βλέπω. Δεν περίμενα δηλαδή κάποια μεγάλη έκπληξη. Ο μάνατζερ του δεν θα είναι εδώ πέρα, πιστεύεις, την Κυριακή. Θα είναι, τι σχέση γι' αυτό. Λογικά. Γιατί έχει δύο πελάτες του που παίζουν την Κυριακή, γι' αυτό. Συνέχεια εδώ είναι, Νίκο. Είναι εδώ πέρα συχνά. Μάλιστα. Επειδή τον ακολουθώ και στα social, αλλά δεν το βλέπω. Ανεβάζει από εδώ. Δεν χρειάζεται να ανεβάζει, το πετυχαίνουμε κιόλας. Αφού ο συγκεκριμένος κυκλοφορεί, λες και είναι η δεύτερη κατοικία του εδώ. Εδώ πέρα, Κουστάκη Θεσσαλονίκη, ο κύριος Κορναθίνη. Μάλιστα. Ναι, ναι. Μάλιστα. Ο περιβόητος αυτός. Μεγάλη μορφή. Που είχε τα 18 εκατομμύρια από τη Βέρντερ, αλλά δεν προχώρησε περίπτωση. 18 εκατομμύρια, Μάλιστα. Ναι, ναι. Μάλιστα. 18 εκατομμύρια φιλιά. Μάλλον είχε. Έτσι έλεγε στο Ζαμπά. Έτσι συγκεκριμένο. Στο Ζαμπά. Γιατί μου κάνει εντύπωση, γιατί μου φαίνεται και ένας άνθρωπος πολύ χαμηλών τόνων. Πραγματικά. Ναι. Συγκεκριμένος είναι. Που δεν του αρέσει η λεζάντα τώρα και τέτοια πράγματα. Όχι, καθόλου. Όχι. Είμαστε επόμενο καλοκαίρι που μας πει: έχω 6 εκατομμύρια πρώτη για το Σάσα. Μάλιστα. Ναι, ωραία, πετυχημένα πράγματα. Εσύ την ντέρμπι περιμένεις σε κάποιο Γαβριλίδου, έχοντας ζήσει κάποια πάω κάρι στη δημοσιογραφική σου καριέρα μέχρι στιγμής. Εντάξει, έτσι όπως το είπες, πω. Εντάξει. Δεν περιμένω να είναι ένα ντέρμπι όπως το περσινό, να σου πω την αλήθεια. Ναι, ούτε εγώ. Δηλαδή, δεν περιμένω τον ΠΑΟΚ να μπει με αφέλεια και... Έπαρξη ενδεχομένως. Χαλαρότητα, όχι έπαση, ναι. Χαλαρότητα. Δηλαδή ναι. Πέρσι πιο πολύ μπήκε με αφέλεια, με μια χαλαρότητα ότι επειδή ήταν σε ένα momentum τότε που έκανε τις νίκες και ήταν πιο άνετος, το είδε ότι μπορώ να το πάρω εύκολα, κάπως έτσι. Δεν νομίζω ότι θα συμβεί αυτό φέτος, γιατί και η ομάδα είναι σε διαφορετική κατάσταση, αλλά και πολλοί παίκτες που ήταν πέρσι είναι και φέτος και στην δεκάδα κιόλας, οπότε ξέρουν πλέον ότι δεν είναι έτσι. Και δεν νομίζω ότι σε αυτή τη φάση ο ΠΑΟΚ έχει δείξει ότι πάει σε κάποιο παιχνίδι με αφέλεια ή με ανωτερότητα. Τουλάχιστον αυτό το στοιχείο δεν το έχει δείξει. Οπότε δεν περιμένω ένα παιχνίδι όπως το περσινό. Περιμένω ένα καλό Άρη, γιατί νομίζω ότι φέτος πέρα από όλα τα υπόλοιπα ο Άρης αγωνιστικά είναι δυνατός. Και να σου πω ότι δεν περιμένω πολλά γκολ. Δηλαδή νομίζω ότι θα κρυφτεί λεπτομέρειες περισσότερο. Σφιχτό παιχνίδι. Σφιχτό παιχνίδι λες. Εγώ πιστεύω θα σκοράρουν και οι δύο. Γιατί
Ο Άρης έβγαλε βέβαια σε ένα μάτς παραγωγικότητα. Ο ΠΑΟΚ απ' την άλλη σκοράρει, αλλά δέχεται και με ευκολία. Εκεί ναι. είναι δηλαδή το θέμα. Και όπως επίσης θεωρώ ότι επειδή συνήθως και όπως είπες και εσύ, τα ντέρμπι κρίνονται στις λεπτομέρειες, ο Άρης θα πρέπει να δώσει προσοχή στην ικανότητα του ΠΑΟΚ στις στατικές φάσεις, αλλά θα πρέπει να επιδιώξει Όχι. και τον γκολ στις στατικές φάσεις που ο ΠΑΟΚ έχει θέμα όταν αμήνεται. Ναι, οι στατικές φάσεις είναι ένα θέμα, είναι η αλήθεια για τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή θεωρώ ότι πρέπει να αποφύγει αυτά τα πολλά φάουλ για την περιοχή. Αλλά δεν ξέρω να σου πω την αλήθεια για το να σκοράρουν και οι δύο ομάδες. Το σκεφτόμουν κι εγώ. Απ' την άλλη, νομίζω ότι στον ΠΑΟΚ σιγά σιγά... Όχι, νομίζω ότι στον ΠΑΟΚ σιγά σιγά το έχουν εντοπίσει αυτό και προσπαθούν μέσα από τη δουλειά που γίνεται να περιοριστεί. Δεν ξέρω αν θα βοηθήσουν και οι αλλαγές στο να βρει ο ΠΑΟΚ μια ισορροπία μεσοαμυντικά. Ή μάλλον όχι μεσοαμυντικά, σε φάση άμυνας. Γιατί αυτό ξεκινάει από την επίθεση μέχρι και την άμυνα, μέχρι τον τερματοφύλακα. Μάλιστα. Δεν ξέρω, το έχω στο μυαλό μου σαν ένα μυστήριο παιχνίδι, να σου πω την άλλη. Είναι πολύ, δηλαδή καμιά σχέση με το περσινό. Σαν να υπάρχουν μαύρα σύννεφα από πάνω του. Ναι, γιατί είναι και είναι νωρίς. Νομίζω είναι ότι είναι. Και οι δύο σε φάση. Ναι. Δεν ψάχνονται ακόμα. Κοίτα, δεν κρίνεται κάτι. Και είναι νομίζω. Όχι, άλλο αυτό. Από τις περιπτώσεις που πρώτα μπαίνει το γόητρο και μετά το αγωνιστικό, δηλαδή το βαθμολογικό. Δεν είναι το γόητρο. Είναι ότι στα δικά μου μάτια αυτή τη στιγμή και οι δύο ψάχνονται. Οπότε δεν πιστεύω ότι. Ψάχνονται, ναι. Και νομίζω ότι. Εγώ θα έλεγα ότι είναι ένα παλιό καλό ΠΑΟΚ Άρης. Με ποια έννοια? Με όλα αυτά τα οποία γίνονται τις τελευταίες μέρες, αλλά και με το γενικότερο feeling που σου δίνει σαν παιχνίδι, ρε παιδί μου. Ότι δηλαδή είναι ένα μάτς το οποίο δεν μπορείς να πεις: OK, ο ΠΑΟΚ έχει τον τίτλο του φαβορή επειδή είναι συνέδρακτο, είναι καλύτερη ομάδα. Αλλά και πάλι είναι αυτό που λες: επειδή και οι δύο ψάχνονται, πάντα έχεις και ας πούμε στο πίσω μέρος του μυαλού σου ότι είναι ένα πολύ ανοιχτό μάτς. Ασχέτως συνθηκών, ας πούμε, κατάλαβες. Είναι μια τέτοια κατάσταση, νομίζω. Και δεν μπορείς να βάλεις το χέρι σου φωτιά για τίποτα. Μην φυσάς πάνω στο μικρόφωνο, αγάπη. Ναι. Μην αναπνέεις βασικά. Έχω δύο τέτοια. Έχω δύο ακουστικά, Νίκο. Α, δύο ακουστικά. Γιατί ένα δεν σου φτάνει? Ναι, το έχω χαμηλά. Τι θέλω να πω. Ναι, και εγώ το σκέφτομαι αυτό, να σου πω την αλήθεια, κάπως έτσι. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει το μεγάλο φαβορί και ότι ο ΠΑΟΚ έχει το παιχνίδι εύκολα ή ο Άρης μπορεί εύκολα να κάνει ζημιά. Ναι. Δεν, πραγματικά, αν με έβαζες να βάλω ένα ευρώ με το ζόρι, δεν θα βάζω πουθενά. Αν έβαζες έναν, επειδή σε αρέσουν αυτά, σε έναν anytime, ποιο θα έβαζες από τον ΠΑΟΚ? Ψοφάζει για τέτοια, σε ξέρω. Δηλαδή πιστεύω anytime, στην Τούμπα εκεί που θα καθόμαστε δίπλα-δίπλα, θα ανοίξεις και θα βάλεις. Θα με κυνηγήσει κόσμος, φίλε. Ποιο θα βάλεις, όχι. Θα βάζα Πέλκα. Στηρίζεις Πέλκα, ε? Ναι. Ποιο Πέλκα μου είναι? Πιστεύω βασικά ότι ο Πέλκας, επειδή και στο Περιστέρι ήταν βελτιωμένος, ναι, έδωσε και την assist παρά λίγο να βάλει και τον goal. Πιστεύεις ότι το κάνει? Πιστεύω ότι ναι. Ναι, δεν ξέρω. Αυτό το feeling έχω. Μάλιστα. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα του. Μάλιστα. Εσύ ποιο θα έβαζες? Τον Άρη, anytime, στο μάτι της Κυριακής. Να σου πω εγώ τι φοβάμαι τον Άρη. Τι? Τα στημένα του Ματίγια. Ναι, έχει πολύ καλά χτυπήματα, εντάξει. Το λέγαμε και το πρωί με τον Σταύρο, αυτό σκεφτόμουν. Ναι, έχει. Και θα είναι και βασικός κιόλας. Εντάξει, στον Άρη μία θέση παίζεται. Και είναι νομίζω ένα μίξ δικού μου feeling και του ρεπορτάζ, δηλαδή ότι ενδεχομένως να μην βάλει τον Γκάμα και να χρησιμοποιήσει το Μαντσίνι ή το Λάρσον, ας πούμε. Ναι, φίλε, ποιος θα βάλει γκολ, λέμε. Αν επειδή η εντεκάδα πήγε να πούμε, να μην πούμε εντεκαθάρι. Αν την πούμε μετά. Θα την πούμε μετά. Anytime στον Άρη. Ναι. Κοίτα, ναι, μετά στη μένα, ρε παιδί μου, ο Βέλεθ παίζει πολύ. Στις στατικές φάσεις. Κολοψάει την Νίκο Βαλόπουλε. Και πέναλε στην ίδια φάση. Λοιπόν. Άντε ρε Νίκο, θα σε βάλουμε μια λέξη ένα σκόρερ. Δεν σου βάλουμε το μαχαίρι στο λαιμό. Υπάρχουν, στον Άρη υπάρχουν πολλοί, αλλά ένας τώρα να σου πω ένας. Θα ξεφύγω από Brown ή Ντέγε που θα ήταν ας πούμε το σιγουράκι. Θα πάω σε... Ποιο είναι η Ντέγε, ρε Νίκο τώρα, ναι. Γιατί δεν μπορώ. Έλα. Σε Γιάννη Φετφατζή.
Κατσπατζίδι. Πιστεύω. Είναι, να σου πω κάτι, είναι σε πολύ καλή κατάσταση το τελευταίο διάστημα. Δηλαδή έχει σταθερά μία ανωδική πορεία. Και πιστεύω ότι θα τη συνεχίσει και την Κυριακή. Μάλιστα. Τώρα βέβαια θα έχει πάνω του Τομάτος. Οκ, αν παίξει στα αριστερά τελικά. Που παίζει και αυτό το ρόλο. Εντάξει, γιατί ο Μάτος δεν είναι ο Γιώχανσον. Οκ. Και ο Πάκ δεν παίζει με fullback. Και από ό,τι πρόλαβα να δω λίγο, ο Μάτος δεν πολύ ανεβαίνει γενικότερα φέτος. Περισσότερο πίσω. Έχει αλλάξει λίγο, ναι, ρόλος, ναι. Έχει αλλάξει λίγο. Εγώ αν ήμουν Μάτος θα ήταν πολύ ξενερωμένος. Όχι, δεν είναι αυτό. Δεν μένει πίσω ακριβώς. Απλά έχει διαφορετικά ανεβάσματα από ό,τι είχε πέρσι. Ναι, εντάξει, ο Μάτος. Θα το θέσω εγώ πιο απλά. Μέχρι πέρυσι ο Μάτος ανέβαινε όλη την ώρα. Εντάξει, Ελληνικό, είναι διαφορετική η θέση του φέτος. Έχει και έναν ακόμα χρόνο στην πλάτη ο συγκεκριμένος. Πόσο είναι ο 32? Εντάξει, είναι λίγο. Παίζει ρόλο και η ηλικία. Αλλά νομίζω ότι ο Φετφατζίδης. Αν και το πρώτο feeling μου ήταν πρώτα στον Ιντέγια, απλά θέλω να κάνω λίγο τη διαφορά. Και να μπάω στον. Όπως λέει και Γιώργος Ζαγόρας, Φεφτατζίδης. Ο Φεφτατζίδης. Ο Φεφτατζίδης. Μάλιστα. Ο Ιντέγια θα έχει πολύ δύσκολο έργο γιατί θα έχει τέτοιο τώρα. Θα έχει Κρέσπο και Βαρέλα. Εντάξει, δεν είναι εύκολο. Γι' αυτόν. Θα δούμε τι θα γίνει την Κυριακή κοντή γιορτή. Που λένε Αγάπη Γαβριλίδου. Θα είμαστε από νωρίς εκεί πέρα για να τα μεταφέρουμε όλα. Θα έρθω να σε πάρω κατά τις 3.30 το σπίτι. Όχι, έλα 12 ώρα το πρωί είναι. Πάμε κατά τις κοινώσεις μου απ' έξω. Θες να έρθω 12 να σε πάρω, πάω μια μπουγάτσα. Έτσι ωραία και μπάρικια. Τι λες, Νίκος, 12 ώρα θα βάζεις μπουγάτσα. Ωραία, πάμε για μπραντς και μετά πάμε στην Τούμπα. Καλό. Ναι, εντάξει, τα έχουμε. Δεν ψήνεις. Α, βασικά δεν ξέρω. Δεν ξέρω γιατί μπορεί να μην πάμε μαζί στο γήπεδο. Γιατί, αγάπη Γαβριλίδου. Υπάρχει μια υποχρέωση πριν το γήπεδο. Τι υποχρέωση? Δεν μπορώ να μεταφέρω τώρα στον αέρα. Θα είπα παπατζηλίκια τώρα γιατί δεν θες να πας μαζί μου και το ξέρεις. Θα είπα παπατζηλίκια. Θα δούμε. Θα φανεί. 4 η ώρα θα είμαι κάτω από το σπίτι σου. Καλά, περίμενε στο σπίτι. Το δικό σου. Θα έχει φύγει αγάπη. Γιατί δεν θες να πας με τον Νίκο Παπαδόπουλο? Θα φανεί. Θα δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα μέχρι την Κυριακή. Περίεργα τα λέει. Δύσκολες μέρες. Καλή φίλη και συνάδελφος. Γιατί πρέπει να πάμε χώρια. Θα φανεί. Έχεις εντολέα τον γκολ κάτι? Όχι, εντάξει, ξεπεράσαμε. Ούτε μαζί στο γήπεδο. Μάλιστα. Απλά άμα έρθεις παρέα και πάμε μαζί, έχει μπόνους μετά, σε γύρισε και σπίτι. Το μετά εύκολο είναι, εντάξει. Καλά, δεν είναι και τόσο εύκολο, αλλά και πάλι. Νίκο, το κάνουμε όλη τη χρονιά. Λες να περιμένω σε ένα μάτς. Το κάνουμε όλη τη χρονιά. Ακούγεται κάπως περίεργο, να ξέρεις. Μπορεί... Εννοώ το κάνω όλη τη χρονιά. Λες να περιμένω σε ένα μάτς. Α, εντάξει. Δηλαδή... Επειδή το έχουμε παράδοση, παιδί μου, γι' αυτό. Παιδί μου, ναι, εντάξει, παιδί μου. Και τελειώσαμε, εντάξει, τα είπαμε όλα. Τελειώσαμε γιατί πιάσαμε και 11 η ώρα, Γαβριλίδου, και πρέπει να σε αποδεσμεύσουμε σιγά-σιγά. Ωραία, λοιπόν, θαυμάσια. Καλή συνέχεια. Θα σε αφήσουμε να ξεκουραστείς. Καλή συνέχεια σε σένα. Αυτά λοιπόν είναι αγάπη Γαβριλίδου και το ρεπορτάζ του ΠΑΟ. Και δεκάδα Άρη θα πω με την επιστροφή μας από το break. Λέω μία τα ημίχρονα στο Europa League και πάμε στο διάλειμμα. Wolfsburg Alexandria 2-0, Γάδη Σεντέτιεν 2-1, Gladbach Wolfsberger 0-3, Wolves Braga 0-0, Espanyol Ferencváros 0-1, Ludogorets Τσεσεκά Μόσχας 0-1, Manchester United Astana 0-0, Παρτιζάν Αλκμάρ 1-1 με 10 η Αλκμάρ, Porto Young Boys 2-1, Rangers Feyenoord 1-0, Roma Basaksehir 1-0 και Σλόβαν Μπρατισλάβας Μπεσίκτας 1-2 μόλις ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο στο Ρώμα Μπασαξεχήρ 1-0. Πάμε στο break και επιστρέφουμε. Απίστευτα πράγματα μαθαίνουμε στα διαλύματα, Χρήστο και όσοι. Γίνονται πράγματα και θαύματα γίνονται. Άρε φίλε, τι γίνεται σε αυτόν τον κόσμο. Πολύ όμορφα πράγματα. Πολύ όμορφα πράγματα. Πράγματα, φίλε, τα οποία είναι κατακτήσεις. Εδώ είμαστε λοιπόν. Ανοίξαμε πάλι ένα ακόμα live στα social media. Εντάξει, γιατί είμαστε και πολύ insta influencer τρομάρα μας. Λοιπόν, μπαλαντέρ, μπαίνουμε στη δεύτερη ώρα της εκπομπής. Κάτσε να το φτιάξω. Πρέπει να βάλουμε του χρόνου τώρα. Βασικά, μόλις ξεκινήσει το νέο πρόγραμμα. Στα νέα στούντιο θα πρέπει να βάλουμε μια κάμερα. Πώς κάνει, ρε φίλε, ένα άλλο γνωστό ραδιόφωνο της Αθήνας, το κάνουμε και εμείς. Λοιπόν, Νίκος Παπαδόπουλος πίσω το μικρόφωνο. Χρήστος και ως τη ρύθμιση του ήχου, για μία ακόμα ώρα θα πάμε μαζί. Ανοίγω γραμμές για να κάνουμε ποδοσφαιρική κουβέντα. 2-3-10-287 και 3 οκτάρια.
Θα μιλήσουμε για το Πάο Κάρης, αλλά θα μιλήσουμε για ποδόσφαιρο. Και απευθύνομαι και σε Αριανούς και σε Παοκτσίδες. Δεν θα μιλήσουμε για άλλα ζητήματα. Σήμερα θα αφοσιωθούμε και θα αφιερωθούμε καθαρά στην μπάλα. Και σε τίποτα άλλο. Γκόλ τον Κόρες 3-1 Τζεσικά Μόσχας. Έχουν ξεκινήσει τα δεύτερα ημίχρονα στα παιχνίδια των 10. Μέχρι να έχουμε και τα πρώτα τηλεφωνήματα, γιατί μπορεί να έχετε κολλήσει μπροστά στην TV και να βλέπετε να πούμε Europa League. Θα πούμε 2-3 πραγματάκια για τον Άρη και όσον αφορά την εντεκάδα του αγώνα της Κυριακής. Με τον Τόλι τον Τερζή να αποφασίζει μέχρι αύριο όσον αφορά την τριάδα που θα αγωνιστεί πίσω από τον Μπράουν Ιντέγε. Πάω κατευθείαν στο Zoom. Το Zoom είναι η εντεκάδα. Όπου, όπως λέγαμε και το απόγευμα με τον Χρύσανθο, είναι πιθανό να πραγματοποιηθεί μία αλλαγή. Νομίζω ότι μία το πολύ να γίνει. Ο Γκάμα να μείνει εκτός δηλαδή και να παίξει ένας εκ των Μαντσίνι ή Λάρσον. Έχει λογική, αλλά απ' την άλλη και ο Τερζής έχει στα χέρια του μία εντεκάδα που κέρδισε και μάλιστα εμφατικά τον Παναθηναϊκό και ως γνωστόν παιδιά, εντεκάδα που κερδίζει δύσκολα αλλάζει. Εσύ Χριστοκιώση θα διατηρούσε την ίδια εντεκάδα την Κυριακή? Όχι. Παρέμβασε Χριστοκιώση. Τι θα άλλαζες φίλε? Τι θα άλλαζες? Ποιο θα έβγαζες? Ποιο θα έβγαζες? Φετφατζίδη! Γιατί ρε Χριστό, ρε Χριστό! Για να έχεις και παπάδες και θα το βγάλεις από την δεκάδα. Έχει και δεύτερο ημίχρονο. Εντάξει, όχι, okay, έχει και ποιο θα έβαζες? Το Μαντσίνι ή το Λάρισον, ένα από τους δύο. Θα άφηνες τον Γκάμα δηλαδή και θα έβγαζες το Φέτφα. Μάλιστα. Εναλλακτική άποψη το Χριστοκιώση, που ενδεχομένως να διατηρεί και φιλικές σχέσεις με τον Τόλι Τερζή. Η United μπροστά μέσα στην περιοχή. Άντε ρε παιδιά, βάλτε ένα γκολ τον πελά μου. Δεν μπορούν τα παλικάρια. Όπως λέει και ο Άγγελος Στασιάδης, δεν μπορούν τα παλικάρια. Δεν μπορούν τα παλικάρια. Άγγελος, την Κυριακή το βράδυ, εμείς θα ξαναφέρουμε τον Αναστασιάδη. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Πολύ καλό που λέει και ο Γιώργος Θαναελάκης. Καλό! Πολύ καλό! Λοιπόν. Αν γίνει λοιπόν μια αλλαγή, νομίζω ότι θα είναι αυτή. Εάν γίνει, επαναλαμβάνω, 2-0 η Ρώμα την Πασαξεχήρ. Δηλαδή, ο Γκάμα να μείνει εκτός εντεκάδας και να παίξει ένας εκ των Μαντσίνι ή Λάρσον. Κάτι που έχει να κάνει κυρίως με το ανασταλτικό κομμάτι. Και το γεγονός ότι αυτοί οι δύο δίνουν περισσότερες βοήθειες στην άμυνα σε σχέση με τον Γκάμα. Που δεν μαρκάρει τόσο πολύ. Το ξέρουμε αυτό. Φάνηκε και από τα χιλιόμετρά του στο παιχνίδι της περασμένης Κυριακής. Ήταν μαζί με το Φετφαζίδι αυτοί που τρέξαν λιγότερο. Η βασικά η μοναδική που τρέξαν κάτω από 10 χιλιόμετρα. Τρέξαν δηλαδή 9 χιλιόμετρα και κάτι. Και ο Φετφαντζίδης και ο Γκάμα. Και αυτό είναι αποτέλεσμα του γεγονότος ότι δεν πολύ μαρκάρουν. Αλλά δεν μπορούν να μαρκάρουν και όλοι, εντάξει. Σύγχρονο ποδόσφαιρο. 11 κάνουν επίθεση, 11 κάνουν άμυνα. Αλλά υπάρχουν και κάποιες εξαιρέσεις, όπως είναι αυτοί οι δύο, ας πούμε, που δεν μπορείς να πεις ότι γίνεται αυτό όλη την ώρα. Από εκεί πέρα δεν νομίζω να αλλάξει κάτι. Εκτός να γίνει κάποια έκπληξη από την Τερζή που πάλι το αποκλείω. Δηλαδή ο Κουέστα στο τέρμα, ο Σούντγκρεν στο δεξιάκρο της άμυνας, ο Κόρχοτ στο αριστερό, Ροουζ Βέλετ στα στόπερ, Σάσα Ματίγια στα χαφ και ο Ιντέγε στην κορυφή της επίθεσης. Τώρα όσον αφορά την τριάδα, για να το επεκτείνω λίγο, ο Φετφατζίδης δεν βγαίνει στην κατάσταση που είναι. Και ο Φετφατζίδης με την αριστερή πλευρά του ΠΑΟΚ δεν μπορεί να πάει στα δεξιά του Άρη. Άρα μένει στα αριστερά. Η δεξιά πλευρά θέλει παίχτη που θα δίνει βοήθεια στην άμυνα. Άρα την κοινή. Άρα καταλήγουμε στο 10. Και αν δηλαδή ο Τερζής θα διατηρήσει τον Γκάμα, χωρίς βέβαια να σημαίνει ότι θα αγωνίσει όλο το μάτς σε εκείνη τη θέση, μπορεί να πάει τον κοινή σε κάποια φάση. Γκόλι, Σλόβαν, Πρατισλάβα, Ζιδιού, την Μπεσίκτας. Φάλα και την Γκρινάτη, καλό, κόρνερ. Το βγάζει τερματοφυλακαστής, Αστάνα. Μπορεί δηλαδή να έχει τον Γκάμα σε κάποια φάση που μιλούσε δεξιά, όπως το έκανε και με τον Παναθηναϊκό, και να έχει τον κοινή στον άξονα. Αν παίξει ο Γκάμα. Αν παίξει ο Μαντσίνι, πάλι μπορεί να γίνει το ίδιο και νομίζω ότι περισσότερο θα δούμε τον Μαντσίνι στα δεξιά και τον Τιγκινί στον άξονα. Το θέμα είναι ότι και ο Μαντσίνι να παίξει στον άξονα μπορεί να δώσει βοήθεια εκεί πέρα αμυντικά. Απέναντι σε δύο επιθετικά χάφ, όπως τα οποία αναμένεται να παρατάξει ο Πάουκ, δηλαδή τον Ελκαντουρί και τον Μίσιτς.
Βέβαια, εκεί, αν παίξει ο Γκάμα, έχει πλεονέκτημα. Γενικότερα είναι μια κατάσταση όσον αφορά την δεκάδα που κάτι κερδίζει, κάτι χάνει. 1-1 Εσπανιόλ τη Φερετσβάρο. Είναι μια τέτοια φάση, ρε παιδί μου. Δεν μπορεί να πάρει τα πάντα. Θα βγάλει ένα, θα βάλει άλλονα, αλλά θα χάσει κάτι. Θα κερδίσει κάτι, θα χάσει κάτι. Όπω και αν διατηρεί την ίδια δεκάδα, που είναι πολύ πιθανό, κάτι κερδίζει, κάτι χάνει στον άξονα. Που είναι τα μαρκαρίσματα. Αλλά εκεί μέσα από τακτικά τρίκ μπορείς να βρεις κάποιες λύσεις. Αυτό το οποίο θα πρέπει να έχει ο Άρης και έχει στο μυαλό του είναι ότι θα πιεστεί πολύ από τον ΠΑΟΚ. Λογικά στο ξεκίνημα και σε κάποια άλλα διαστήματα του παιχνιδιού, πίεση στην οποία πρέπει να ανταπεξέλθει. Και θα πρέπει να προσέξει με δεδομένο ότι πλέον με τον Τερζή, έστω και υπηρεσιακό, υπάρχει μια άλλη φιλοσοφία που λέει κρατάμε χαμηλά την μπάλα, δεν πάμε σε μακρινές μπαλιές και χτίζουμε όποτε μπορούμε και όποτε μας το επιτρέπει το παιχνίδι με build-up από πίσω από τον τερματοφύλακα. Και είδατε σε μια τέτοια φάση τι έγινε. Ούρια Στάνα! Μπορεί τι έχασε. Και είδατε σε μια φάση τι έγινε με τον Παναθηναϊκό που χάνει ο Άρης την μπάλα έξω την περιοχή του προσπαθώντας να παίξει έτσι με build-up πίσω από τον τερματοφύλακα. Έκλεψε ο Παναθηναϊκός και έβγαλε την καλύτερη φάση του στο παιχνίδι. Στο δεύτερο δοκάρι με εκείνη τη σέντρα που είχε είναι τα δεξιά. Και φυσικά να προσέξει και τα στημένα του ΠΑΟΚ όταν επιτίθεται, αλλά να δώσει έμφαση και στις στατικές φάσεις όταν ο ΠΑΟΚ αμήνεται. Γιατί ο ΠΑΟΚ έχει θέμα, αυτό που λέγαμε νωρίτερα με την Αγάπη, έχει θέμα στις στατικές φάσεις. Είναι μια ομάδα που δέχεται γκολ. Νομίζω, αν όχι σε όλα τα παιχνίδια, μέχρι στιγμής σχεδόν σε όλα τα μάτια έχει δεχτεί γκολ ο ΠΑΟΚ. Άρα είναι ένα στοιχείο αυτό το οποίο ο Άρης, ειδικά με τις εκτελέσεις του Ματίγια, καλύτερα να το εκμεταλλευτεί. Εάν θέλει να πάρει κάτι από το μάτς της Κυριακής, ένα μάτς το οποίο, όπως συνηθίζεται σε τέτοια παιχνίδια, κρίνεται στις λεπτομέρειες τις περισσότερες φορές. Κάποιες άλλες όχι, αλλά αυτή τη στιγμή, με βάση την εικόνα που έχουμε των δύο ομάδων πριν τη σέντρα, φαίνεται ότι θα είναι ένα μάτς το οποίο θα κρυθεί στις λεπτομέρειες. Και η λεπτομέρεια είναι αυτή που κάνει τη διαφορά και στις κακέρα των δύο προπονητών πάντα υπολογίζουν και αυτό το κομμάτι. Τα πολύ μικρά, αλλά σημαντικά που περιλαμβάνουν τέτοια παιχνίδια. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά και την 11η του Άρη. Δεν σας βλέπω ζεστούς σήμερα, δηλαδή είστε όλοι χώμα. Άμα δεν αναφέρουμε το Σιδηρόπουλο, δεν ασχολείστε καθόλου. Εντάξει, ψοφάτε για την Ίντριγκα. Τι να σας κάνω. Εντάξει, που Αριανή, έχετε τα δίκια σας. Μαζί σας είμαι, το ξέρετε. Οκ, okay. Απλά σήμερα είπαμε εναλλακτικά να μιλήσουμε λίγο για ποδόσφαιρο και εσείς κοιμάστε. Τι να σας κάνω δηλαδή. Τι θέλετε να λέμε, για τον Καρυπίδη που έπιασε σήμερα το Μέλο Περέιρα και το Γραμμένο και τους έλεγε για τον Σιδηρόπουλο και αυτόν κοιτούσανε. Έτσι, α. Τι, αυτά να λέμε. Και καλά τους έκανε. Εδώ που τα λέμε. Και δεν είχαν απάντηση. Και τι να απαντήσουν κιόλας. Αυτό που πρέπει να απαντήσουν δεν μπορούν να το απαντήσουν. Τι έχουμε εδώ, έχουμε μηνύματα. Ο φίλος ο Γιάννης περιμένει δυνατά περιγραφή την Κυριακή. Εννοείται. Εννοείται ότι θα γίνει δυνατά περιγραφή την Κυριακή. Ο φίλος ο Δημήτρης λέει 0-3. Ο φίλος ο γυμναστής που μπήκε εδώ πέρα αυτή τη στιγμή στο live. Εντάξει. Πάρε τηλέφωνο στον αέρα, άμα τολμά. Πάρε τηλέφωνο να μας μιλήσεις εσύ. Για το ΠΑΟΚ Άρης. 2-3, 10, 287 και 38. Εσύ που μπήκες, γυμναστή, γυμναστάρα, εσύ που μπήκες στο live αυτή τη στιγμή. Αν δεν έχεις τα παιδιά αγκαλιά, πάρε τηλέφωνο. Να μας μιλήσεις εσύ. Αφού σου αρέσει και το μικρόφωνο, αλλά αυτό δεν του αρέσει να είναι εδώ. Δεν του αρέσει. Του αρέσει να βγαίνει και στο τηλέφωνο, αλλά περισσότερο του αρέσει στο στούντιο. Φίλε, εντάξει, δεν έχουμε να πούμε για τα μάτια του Γερακιού. Πρέπει να έρθουμε λίγο κοντά. Να βγεις να πεις στον αέρα αυτά. Για βγες. 2-3-10-2-87-3-8. Μόνο για σένα. Άμα φοράς τα παντελόνια, βγες. Σωστό, σωστό. Πες μου τι είναι αυτός. Έλα, μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι. Ναι. Έλα, με ακούς. Ναι. Έλα, τι γίνεται. Καλησπέρα. Δεν είναι αυτός που περιμέναμε, αλλά δεν πειράζει. Πάμε παρακάτω. Δεν πειράζει. Μετά θα μιλήσω. Θα μιλήσεις εσύ. Το όνομά σου. Χρήστος. Λοιπόν. Έλα, Χρήστο. Ομάδα. Δύο σκοράκια θέλω να δώσω. Ομάδα. Αργιανάρα. Αργιανάρα, μ' αρέσει. Δύο σκοράκια θέλω να δώσω. Για δώσε. Το πιο απεσιόδοξο το 2-2 σκορ. Ναι. Και θέλω 1-2.
Βασικά θέλω ένα 5, αλλά εντάξει, ένα 2, να είμαστε ρεαλιστές. Εσύ μπορεί να πεις ότι θες και ένα 10. Όχι, όχι, να μην, έλα, μην τους ξεφτύλωσουμε τόσο πολύ. Α, όχι, λες. Τους ακούσετε, φίλοι τους Παοκτίδες, όπως και πέρσι, 3 θα σας ρίξουμε, 4 θα σας ρίξουμε. Ναι. Πέρσι είχα, αυτοί του πήραν το χ, του Μέξι, πόσο τους πόνεσε το χ, αυτοί μιλούσαν όλη, τώρα, όλη τη χρονιά, μιλάνε για το χ αυτοί. Ακόμη και, το χ, ακόμη και φέτος του μιλάνε για το χ του περσινό. Τα δύο τα έχει βασικά, το ένα στο κύπελο και το άλλο στο πρωτάθλημα. Στο κύπελο που δεν έδωσε το πέναλ στον Γκάμο Σιδηρόπουλος. Ναι, ναι. Τριάνε ναι, γάντι σε Ντετιέν. Και που έκανε στο, στο κύπελο ήταν που έκανε ο Χάμζα το, το ανεκδίκητο. Και, το χέρι. Και είναι το αστείο πέναλ στο κύπελο. Αψυχολόγητο τελείως. Αψυχολόγητο. Ναι. Τρία, θα σας δείξουμε. Τέσσερα, δεν μπορώ να τις ακούω, ρε φίλε μου. Πραγματικά δεν μπορώ να τις ακούω. Ναι. Κοίταξε, ο Πάουκ. Τώρα πέρα από την πλάκα, αντικειμενικά ας πούμε το δούμε ρεαλιστικά και στο το μάτς. Ναι. Δέχεται γκολ. Σε όλα τα μάτς έχει δεχτεί γκολ. Ναι. Όντως έχει θέμα σε αυτό. Ο Άρης κάνει φάσεις. Ναι. Κάνει φάσεις σε κάθε μάτς. Ναι. Η λογική λέει ότι θα μπουν γκολ και από τις δύο ομάδες. Και εγώ το πιστεύω δηλαδή πολύ αυτό. Ναι. Απλά το θέμα είναι ποιο. Θα βάλουν τουλάχιστον ένα γκολ. Το θέμα είναι ποιος θα βάλει το δεύτερο. Αυτό ήθελα να σου πω. Θέλω να πιστεύω ότι θα είμαστε εμείς που θα βάλουμε περισσότερα γκολ. Ναι. Ναι. Ή έστω ένα 2-2 σκόρ, ας πούμε. Εντάξει. Δύο. Κοίτα, εγώ το βλέπω δηλαδή, σου λέω, για να το πάμε και την κοινωνικά, δεν σου λέω ότι θα νικήσει ο Άρης. Ή ένα 2 ή 2-1. Εκεί πέρα πιστεύω θα πάει. Ναι. Έτσι ακριβώς. Εκεί το βλέπω περισσότερο. Κοίταξε, μακάρι να λήξει και ένα 4 και να φύγει να του διώξουμε τον προπονητή. Αλλά. Εντάξει τώρα. Και να χτίσει ο τέτοιος. Θα ήθελα πολύ να παίξει ο Ισητή, αλλά έμαθα ότι δεν θα παίξει. Μάλλον η Καντουρί θα βάλει. Μάλλον. Μάλλον δυστυχώς. Μάλλον. Θα τον ήθελα πολύ στην δεκάδα του Ισητή. Και ο Άρης θα τον ήθελε πολύ στην δεκάδα του Ισητή. Θα τον ήθελα πάρα πολύ στην δεκάδα του Ισητή. Και ο Γκάμα τον θέλει πολύ στην δεκάδα, αν παίξει στο 10. Μακάρι, κοίταξε, άμα είναι όπως το λες εσύ, ας πούμε, ας τον βάλει στο δεύτερο ημίχρονο τον Γκάμα. Εντάξει, δεν θα τρέχει ακόμα, δεν είναι έτοιμος, ξέρεις. Ο Γκάμα, το θέμα είναι η ένταση του αγώνα, γιατί είναι πολύ διαφορετική την ένταση του αγώνα με τον Παναθηναϊκό. Εγώ, επειδή ρώτησα άνθρωπο της ομάδας, μου είπε ότι μπορεί να ανταποκριθεί ακόμα και σε αυτή την ένταση. Ναι, είναι ξένοι, δεν είναι Έλληνες. Τέλος πάντων, θα δούμε. Και ο Γκάμα, να σου πω κάτι, είναι ένας παίχτης που ξέρεις ότι δεν θα παίξει 90 λεπτά. Αλλά είναι και ένας παίχτης ο οποίος δεν μασάει από έδρα. Ναι, κανένας ξένος δεν μασάει από έδρα, εντάξει. Καλά, μην το λες αυτό πάντα. Καλά, ο Ιντέγε, εντάξει. Τον Ιντέγε, εγώ πιστεύω θα βάλει ένα γκολ. Το πιστεύω πάρα πολύ. Ναι. Θα δούμε. Να μην πιστεύω και εκεί κοντά είναι. Ναι. Αυτά, έλα, καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Λοιπόν, 2-3-10, 2-87 και 3-8 για σένα που δείχνω αυτή τη στιγμή στο live στο Instagram. Για σένα. 2-3-10, 2-8-7, γιατί τα θες και αργά, γιατί εκεί στην Αγία Παρασκευή δεν καταλαβαίνετε. 2-3-10, 2-8-7. 8-8-8. Στην Αγία Παρασκευή έχετε πρόβλημα. Δεν αντιλαμβάνεστε, δεν καταλαβαίνετε τι γίνεται. Εκτός αν είσαι στο εξωτερικό, μη σε χρεώνουμε τώρα. Εκεί που είσαι κιόλας μακριά, που τραβιέζε με τον άλλον. Με τον παππού. Με τον παππού. Λοιπόν, βγες. Βγες να σε δω. Φοράς τα παντελόνια. Να δούμε τώρα αν τα φοράει. Περιμένουμε. Να, αυτός μπορεί να είναι. Αυτός μπορεί να είναι. Ναι. Φοράς τα παντελόνια. Βρε, τρελό αγόρι. Αγοράκι μου. Θα μας περάσεις τώρα μέσα στη γραμμή να μιλήσουμε, μπα. Είσαι στον αέρα. Στον αέρα είμαι. Στον αέρα. Α, γιατί εδώ σε βλέπω άλλα να κάνεις. Ναι, στον αέρα. Καταρχάς, δεν θα μιλάς την Αγία Παρασκευή. Ναι. Καθώς είσαι απέναντι, μένει στην Περαία, δεν είσαι και στο κέντρο. Πρώτα απ' όλα, να εξηγήσουμε στον κόσμο αυτή τη στιγμή ότι στον αέρα του Λίμπερ 107,4 είναι ο Αντώνης Αριόγλου. Εντάξει, λοιπόν, γνωστός φαν της βραδινής εκπομπής γενικότερα, λάτρης του ραδιοφώνου και παρόν στο τελευταίο διπλό του Άρη στην Τούμπα. Έτσι ακριβώς, να τα λες. Αγοράκι μου. Που ξαφνικά μας βγήκε στο παιδί από το κέντρο και μιλάς για την Αγία Παρασκευή. Και κάνεις και προβλέψεις για το σκορ. Άκουσε. Και ξέρεις και αν ο Ούγκο Γκάμα θα έχει ένταση ή όχι. Και ξέρεις αν θα αντέξει ή όχι. Άκουσε με λίγο. Να ξεκινήσω. Να τα πάρουμε πρώτα ένα-ένα. Έτσι λοιπόν, εσύ μένεις σε χωριό. Ας τα πάρουμε πολύ από την αρχή και ας τα διευκρινίσουμε. Η Αγία Παρασκευή ή χωριό. Μένω σε.
Καταρχάς, ρε, εσύ μένω σε περιοχή, πού? Δίπλα από τη Θέρμη. Ναι. Δίπλα στο μοναστήρι του Γέροντα Παΐσιου. Τι άλλο θέλει? Αυτό είναι, αυτό είναι πολύ βασικό. Πες μου εσύ κάτι τώρα για την Περαία που μένεις εσύ. Πέρα μόνο βενζίνες ξοδεύεις. Αλλά αυτό είναι επίσης αλήθεια. Να σου πω κάτι. Αλλά μένεις κοντά και στη Σουρωτή, ρε φίλε. Που με τη Σουρωτή δεν είμαστε φαν ιδιαίτερα, κατάλαβες. Είναι... Εντάξει, μην πίνεις, ρε αγόρι μου. Δεν έγινε και κάτι. Είναι... Όχι, δεν πίνουν, η αλήθεια. Τελείωσε. Βλέπεις. Ξεκαθαρίστηκαν όλα. Το είπαμε το πρώτο θέμα. Πάμε λίγο παρακάτω. Πάμε λίγο παρακάτω. Γιατί δεν νομιμοποιούμε εγώ δηλαδή. Να πω σε τι κατάσταση είναι ο Γκάμα και να προβλέψω και σκορ, δηλαδή, περίμενε. Προβλέψεις το σκορ. Ναι. Ξέρεις την κατάσταση του Γκάμα. Ξέρεις τις εντάσεις τις οποίες θα πάει το ντέρμπι. Αντώνη, ρεπόρτερ είμαστε. Μήπως μπορεί να μας πεις και 5 αριθμούς να παίξουμε στο Τζόκερ την Κυριακή. Ρεπόρτερ είμαστε, Αντώνη. Τι κάνουμε, πατάς τη λαϊκή, πουλάμε. Α, αυτό, γι' αυτό επειδή είσαι ρεπόρτερ, τα ξέρεις. Αρχικά. Λέω μήπως κάνεις και εργομετρικά. Αρχικά η ερώτηση που καίει όλο το κοινό αυτή τη στιγμή. Βασικά η ερώτηση. Επειδή τυχαίνει να μιλάμε τώρα σε μια περίοδο που ο Άρης ψάχνει προπονητή. Εντάξει. Και πάντα ξέρεις και εσύ πολύ καλά, γιατί παρακολουθείς και τις εξελίξεις στον Άρη, παιδί μου, και είσαι κομμάτι και της οικογένειας του Άρη, όπως και να έχει, ότι κάθε φορά που ο Άρης ψάχνει προπονητή, ένα όνομα βγαίνει στην επιφάνεια. Πρώτο. Ναι, έτσι λες. Έτσι λέω εγώ. Ο Άρης ψάχνει προπονητή. Ο προπονητής που λες, μάλλον θα ψάχνει ομάδα, λες να είναι συγκυρίες τέτοιες. Κάτσε, κάτσε, γιατί εδώ πέρα μας δίνεις αποκλειστικά, Αντώνη μου. Περίμενε. Περίμενε, τι εννοείς ψάχνει, θα ψάχνει ομάδα? Όχι, όχι, είμαστε τώρα στη διαδικασία. Μόνο ο Μίστερ έχει μείνει στην Ταστικέντη και είμαστε στη διαδικασία να διακόψουμε τη συνεργασία. Για ποιο λόγο? Κοίταξε να δεις, υπήρχε μια πολύ μεγάλη αλλαγή στο κομμάτι της Ομοσπονδίας. Πρόεδρος, αντιπρόεδρος, ξυλώθηκαν όλοι, υπάλληλοι, τεχνικοί διευθυντές. Και από ό,τι φαίνεται δεν θα συνεχίσουμε. Μάλιστα. Δηλαδή ο Μίστερ είναι, ξέρεις, ένας άνθρωπος ο οποίος αν δεν νιώθει άνετα εκεί που είναι, αν δεν νιώθει αγαπητός, ναι, δεν μένει. Οπότε πιστεύω ότι πολύ δύσκολα θα συνεχίσουμε. Αυτό τώρα, εντάξει, πέρα την πλάκα που μας λες, είναι είδηση. Έτσι φαίνεται ότι είναι είδηση. Ναι, είναι είδηση. Α, το είδες. Σου έδωσα για αποκλειστικότητα. Αδελφέ μου. Για πάρτι σου. Και τώρα ξέρεις ότι οι Αργιανοί που ακούνε ότι ο Κούπερ φεύγει την εθνική του Ουσμπεκιστάν θα φουντώσουν τα σενάρια και τα πόσα Facebook και στο Instagram και από εδώ και από εκεί, ο Κούπερ είναι ελεύθερος, καρυπίδι φέρτονα. Εντάξει, ελεύθερος είναι, τώρα το θέμα είναι για πόσο. Όπα, περίμενε, άρα πάμε να βγάλουμε κι άλλο αποκλειστικό, περίμενε. Υπάρχει ομάδα που έχει εκδηλώσει ενδιαφέρον για τον Έκτορ Ραούλ Κούπερ? Εθνικές. Εθνικές, ναι, ναι. Όχι σύλλογοι. Όχι, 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 όχι. Κοίταξε σύλλογοι. Να δεις, από ό,τι φαίνεται ο Μίστερ, ναι, αυτή τη στιγμή πιο πολύ προσανατολίζει στο να συνεχίσει σε εθνική. Ναι. Δηλαδή ένα κομμάτι τώρα το οποίο το δουλεύουμε τα τελευταία 4,5 κοντά 5 χρόνια. Έχει βρει το ρυθμό του, τα πατήματά του σε τέτοιες συνθήκες. Επομένως θεωρώ ότι δύσκολα θα μπει σε διαδικασία να γυρίσει και πάλι σε σύλλογο, μάλλον πάλι για εθνικές. Και μάλλον πάλι σε αυτές τις ζώνες, Ασία και Αφρική. Εξάλλου από εκεί έρχονται και προτάσεις. Μάλιστα. Κατάλαβα. Η Αίγυπτος έχει προπονητή, δεν ψάχνει? Μήπως θέλει να επιστρέψει στο παλιό? Νομίζω δεν έχει, ρε. Δεν έχει, έφυγε ο... Ναι, αλλά δεν μιλάμε με Αίγυπτο. Κάσα να ανοίξει το χάρτη. Αλλά νομίζω δεν έχει. Δεν έχει. Το χάρτη. Έπαιξα και φιλικά τώρα το Σεπτέμβριο για αυτόν τον λόγο. Μάλιστα. Ναι, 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 ναι. Εντάξει, δεν νομίζω ότι, από ό,τι καταλαβαίνω, τουλάχιστον δεν στεναχωριέστε κιόλας. Ένα 0 United ήταν αστάνα. Από ό,τι καταλαβαίνω, δεν στεναχωριέστε κιόλας και πολύ με την αποχώρησή σας από εκεί. Παρόλο που, επειδή μιλούσαμε και το προηγούμενο διάστημα, αντιλαμβάνομαι ότι μέχρι πρότινος ήταν ένα καλό περιβάλλον γενικότερα. Για να δουλέψεις. Κοίταξε να δεις, υπήρχε ένας πολύ συγκεκριμένος στόχος, ένας στόχος ο οποίος είχε πάρα πολύ δρόμο για να υλοποιηθεί. Πιστεύουμε ότι υπήρχε το υλικό για να καταφέρουμε να έχουμε μια καλή πορεία. Και να συνεχίσουμε, από εκεί πέρα σίγουρα δεν υπήρχε το δέσιμο που είχαμε με τους ανθρώπους και με τους ποδοσφαιριστές στην Αίγυπτο. Σαν κλίμα ήταν όλο πολύ πιο κρύο. Και οι οπαδοί με την ομάδα και με το ποδόσφαιρο και οι ποδοσφαιριστές. Δηλαδή δεν ήταν τόσο μεσόγειοι όπως είμαστε εμείς ή όπως ήταν και στην Αίγυπτο. Από εκεί και πέρα όμως, ξέρεις, έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Κάποια πράγματα ξεκινάνε, τελειώνουν όμορφα, ξεκινάνε, τελειώνουν άσχημα. Μάλιστα. Τώρα αυτό θα δείξει στο μέλλον. Όσο είναι ο Μίστερ πάνω και προσπαθεί να λύσει τα τελευταία διαδικαστικά, θα δούμε πώς θα εξελιχθεί το θέμα. Αλλά θεωρώ ότι είναι θέμα ημερών να λυθεί η συνεργασία και από εκεί πέρα να προχωρήσουμε και στο επόμενο βήμα. Μάλιστα. Ωραία. Εντάξει, πιστεύω ότι καλό θα είναι, ότι θα πάτε κάπου καλά και ελπίζω για σένα να μην πάτε κάπου πολύ μακριά, γιατί η αλήθεια είναι ότι με τα χιλιόμετρα που έχεις γράψει με τα αεροπλάνα τα τελευταία χρόνια, θα πρέπει σε λίγο να σταθείτε δωρεάν τα εισιτήρια.
Πάντως τα τηλέφωνα που έχουν χτυπήσει προς το παρόν είναι και αυτά πάλι αρκετά μακριά. Πού θα σε στείλουν, ρε Αντώνη, πάλι. Ή στα βάθη της Ασίας ή στα μέσα της Αφρικής, προς τα εκεί είμαστε, να ξέρεις. Ο Κούπερ δεν ψήνεται δηλαδή, δεν το λέω τώρα για τον Άρη, γιατί εντάξει, θέμα για Άρη δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, να το ξεκαθαρίσουμε και να προλάβουμε τώρα κάποιους που μπορεί να το πούνε. Δεν ψήνεται. Όχι, δεν υπήρχε τέτοιο θέμα και εγώ, να χαριτολογώ, να σου είπα, επειδή είπες ότι ο Άρης ψάχνει και σου λέω και εμείς. Δεν ψήνεται δηλαδή να γυρίσει ξανά σε πάγκο ομάδα. Κοίταξε να δεις, από ό,τι φαίνεται όχι. Δηλαδή προσανατολίζεται σε αυτό και με το μάνατζερ του που έχει μιλήσει, έχει πει ότι η προτεραιότητα είναι κάποια εθνική. Γιατί υπήρχαν κάποια κρούσματα, ξέρεις, κάποια τηλεφωνήματα από συλλόγους της Κίνας. Ναι. Δεν το συζητάει για Κίνα όμως ποτέ με τίποτα. Ναι. Λέει ότι δεν υπάρχει περίπτωση να πάει μπροστά εκεί, είτε στην εθνική της Κίνας είτε σε σύλλογο. Αλλά από εκεί πέρα προσανατολίζεται, όπως είπα, σε πάγκο εθνικής. Θα το δούμε τώρα. Ναι, κατάλαβα. Ωραία. Το ντέρμπι θα το δεις την Κυριακή, Αντώνη μου. Φυσικά και θα το δω. Δεν γίνεται να το χάσω. Στο γήπεδο ή από την Αγία Παρασκευή. Στο γήπεδο. Θα δω που θα το δω. Incognito. Αλλά γήπεδο δεν νομίζω ότι δεν μπορώ να πάω. Ναι. Πήγαινε, να σου πω εσύ στο Γιώργο τον Κολυσίδα, τον ξέρεις. Πήγαινε το και πες στο Γιώργο να κάτσω λίγο στον πάγκο μόνο σε αυτό. Μην με βάλεις άλλο. Ναι. Είναι που είναι φωτιά το ντέρμπι. Ας πάω κι εγώ. Μόνο σε λάδι στη φωτιά. Γιατί Αντώνη μου, είσαι πάρα πολύ αγαπητός πιστεύω. Δεν νομίζω ότι δεν έχει δει κάποιο πρόβλημα. Κι εγώ έτσι νομίζω όταν πήγα και με Βέρεια και Μηρακλή ένιωσα την αγάπη. Και θα είσαι και πάρα πολύ ήρεμος νομίζω. Δηλαδή εσύ είναι γνωστό ότι δεν είσαι εκδηλωτικός γενικότερα. Ναι, ειδικά αυτό. Δηλαδή προσπαθώ πάντα να πολύ μετρημένος, ναι, παρά ναι, το ναι, πάθος ναι, ναι, μπορεί ναι. να υπάρχει στη στιγμή, ναι. γενικότερα σε ένα ποδοσφαιρικό παιχνίδι δεν είσαι στον πάγκο. Ναι. Γενικότερα ναι, φημίζομαι για τις ήπιες αντιδράσεις μου και την Ολύμπια ψυχραιμία. Έχεις κρύο αίμα θα λέγαμε. Ναι, και εγώ έτσι λέω. Αφού ώρες λέμε πως δεν έχω και καθόλου. Μάλιστα. Και για να το πάμε ρε παιδί μου και στο καθαρά ποδοσφαιρικό ας πούμε, πώς το βλέπεις εσύ το μάτς τώρα? Κοίτα, ένα μάτς πολύ ανοιχτό. Έτσι, εντάξει, τώρα δεν, εγώ επειδή έχω δει και τις δύο ομάδες, παρακολούθησα τον ΠΑΟΚ και στα ευρωπαϊκά τα παιχνίδια, είδα και το τελευταίο παιχνίδι με τον Ατρόμητο, δεν λες ότι ο ΠΑΟΚ είναι στην καλύτερη του κατάσταση. Ναι. Σίγουρα η αλλαγή προπονητή έπαιξε μεγάλο ρόλο, το ρόστερ είναι εντελώς διαφορετικό από το περσινό, οπότε δεν περνάει και την καλύτερη του περίοδο, παρ' όλα αυτά παραμένει, είναι ο πρωταθλητής, παραμένει μια φορά πάρα πολύ καλή ομάδα. Από εκεί πέρα εμείς μετά τα ευρωπαϊκά παιχνίδια δεν ξεκινήσαμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Σίγουρα είχαμε ένα πάρα πολύ καλό δεύτερο ημίχρονο με τον Όφη που πήγα γήπεδο και που έπρεπε να κερδίσουμε. Ναι. Αλλά το μάτς το είδα απ' έξω με το Βόλο. Η ομάδα ήταν πολύ κακή. Μια πολύ κακή εικόνα. Επανήλθε στις καλές εμφανίσεις τώρα με τον Παναθηναϊκό. Παρ' όλα αυτά δεν θεωρώ ότι είναι μέτρο σύγκριση το συγκεκριμένο το παιχνίδι. Ήταν ένας μονόλογος του Άρη γιατί το απέτησε μέσα στον αγωνιστικό χώρο, αλλά και ο Παναθηναϊκός δεν ήταν σε καθόλου καλή κατάσταση. Οπότε θεωρώ ότι η ομάδα πρέπει να πάει με χαμηλούς τόνους, συγκεντρωμένη, με αγωνιστικό πλάνο, πειθαρχία. Και θεωρώ ότι το παιχνίδι είναι ανοιχτό, αλλά ίσως να γίνει και ένα παιχνίδι αντίστοιχο με το περσινό. Παιχνίδι της Τούμπας, που άρχισε και πάρα πολύ καλή εικόνα και ίσως δικαιούται κάτι παραπάνω από το χ. Μου δίνει γενικότερα πάντως σε σχέση με πέρυσι, νομίζω ότι θα έχουμε ένα πολύ διαφορετικό παιχνίδι. Και οι τόνοι έχουν ανέβει πολύ περισσότερο σε σχέση με πέρυσι. Και είναι και σε μια άλλη φάση του πρωταθλήματος που και οι δύο ψάχνονται. Δηλαδή, αυτό που είπες και εσύ, ότι ο ΠΑΟΚ προβληματίζει με ένα νέο προπονητή, ψάχνεται ακόμα. Ο Άρης, ναι, μεν τον Παναθηναϊκό 4-0, αλλά ψάχνει τη σταθερότητά του. Και είναι και ένα μάτς που σε αυτή τη φάση που είμαστε στη σεζόν δεν κρίνονται και πολλά. Και νομίζω ότι περισσότερο το γόητρο είναι και μετά το βαθμολογικό. Κοίτα, σίγουρα όπως λέτε, δεν κρίνονται πολλά. Όταν υπάρχουν τρεις βαθμοί στο τραπέζι, κρίνονται πολλά. Ναι. Κάθε βαθμός είναι χρυσάφι όταν έχεις ένα μαραθώνιο πρωταθλήματος, οπότε δεν μπορούμε να λέμε ότι δεν κρίνονται πολλά. Από εκεί πέρα, ένα ντέρμπι ΠΑΟΚ Άρης και Άρης ΠΑΟΚ πάντα κρύβει πολλά περισσότερα από αυτούς τους τρεις βαθμούς. Ακόμα και η εικόνα που μπορεί να δείξεις, ακόμα και κάποιοι ποδοσφαιριστές που μπορεί να βγουν από το πουθενά και να οδηγήσουν μετά την κούρσα για μια ομάδα. Δηλαδή έχουν να κρυφθούν πάρα πολλά, πάρα πολλά από αυτό το παιχνίδι και όχι μόνο οι τρεις βαθμοί. Θεωρώ ότι οι δύο ομάδες θα βγουν με στόχο την καλή εμφάνιση, την νίκη, μια πιστική εμφάνιση και από εκεί πέρα αυτό που λες μπορεί να μην κρίνει πολλά, μπορεί να κρίνει και τα πάντα όμως ένα τέτοιο παιχνίδι. Καλά, ναι, εντάξει, σε κάθε περίπτωση. Παίχτες κλειδιά από πλευρά Σάρι, σε τέτοια μάτς. Παίχτες κλειδιά. Κοίταξε να δεις, σίγουρα η απόδοση ενός παίχτη που ήταν πέρυσι κλειδί και φέτος δεν ξεκίνησε τόσο καλά όπως είναι ο Κουέστα, θα παίξει σημαντικό ρόλο. Ναι. Γιατί η σταθερότητα και που μπορεί να δώσει ο τερματοφύλακας στην ομάδα, ξέρεις, η σιγουριά που μπορεί να δώσει που έδινε πέρυσι ο Κουέστα, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο σε τέτοια παιχνίδια. Από εκεί πέρα δεν θεωρώ ότι ο Άρης φέτος
έχει ποδοσφαιριστές όπως ήταν πέρυσι ο Ματέο, ο οποίος μπορούσε να σου γυρίσει ένα παιχνίδι μόνος του, αλλά θεωρώ ότι έχει πάρα πολύ καλούς και εισάξιους ποδοσφαιριστές, ποδοσφαιριστές που είναι επίπεδου Derby Aris Pauk. Δηλαδή θεωρώ ότι ο Ιντέγε μπορεί να παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο, ο Ντιγινή εδώ και χρόνια δείχνει ότι είναι μια σταθερή αξία στο ελληνικό πρωτάθλημα, ο Γκογκάμα όπως είπες έχει γυρίσει πάρα πολύ καλός, ο Λάρσον που μπήκε με τον Παναθηναϊκό ήταν ιδιαίτερα ταχύς, ο Κόρχουτ σιγά σιγά δείχνει καθώς να βρίσκει τα πατήματά του, ο Σουηδός από την άλλη πλευρά έρχεται από ένα γεμάτο πρωτάθλημα και έχει πάρα πολύ καλή πορεία, θα παιχτούν πάρα ο πολλά. Ο Φετφατζίδης ότι... δηλαδή επειδή ανέφερε στον Ματέο Γκαρσία δεν μπορεί να είναι ας με ρυθμιστής, πιστεύεις? Ο Φετφατζίδης. Ο Φετφατζίδης, ο οποίος είχε, με τον Παναθηναϊκό ήταν πάρα πολύ καλός, ναι, και είναι ποδοσφαιριστής που μπορεί να ξεκλειδώσει την οποιαδήποτε ομάδα. Ναι. Αλλά από εκεί και πέρα θεωρώ όμως ότι και ακόμα και στο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό, που ήταν πάρα πολύ ουσιαστικός, είναι η ομάδα, ο τρόπος που παίζει η ομάδα που τον βοηθάει, που την παρασέρνει σε ένα αποτέλεσμα και όχι, ναι, τόσο ο ένας ποδοσφαιριστής. Ναι. Κατάλαβα τι εννοείς. Δηλαδή μέσα από τη λειτουργία της ομάδας φαίνεται και ο παίχτης και όχι τόσο. Κοίτα, θα σου δώσω ας πούμε μια σύγκριση, πώς το εννοώ. Ναι. Αν παρατηρήσεις την πορεία της εκείνη στην Αίγυπτο και πώς λειτουργούσε ο Σαλάχ μέσα στην ομάδα, που ήταν ηγετική φυσιογνωμία την Αίγυπτο για να πάμε στο Μουντιάλ, ναι, για να πάμε στο τελικό του κυπέλου Αφρικής κτλ. Παρόλα αυτά ήταν όλα μέσα από μια συγκεκριμένη λειτουργία που είχε η ομάδα. Δηλαδή και η ομάδα είχε συμπαρασύρει το Μόμο σε τέτοιες εμφανίσεις. Ναι. Αντίστοιχα, όταν η ομάδα έχασε την ταυτότητά της και προσπάθησε να βρει κάτι άλλο, έχασε τη συνοχή της. Και ήδη μετά από 11 μήνες είναι χωρίς προπονητή, χωρίς καθαρό αγωνιστικό πλάνο, δεν παίξαν φιλικά τώρα το Σεπτέμβριο, δηλαδή υπάρχει μια περίεργη κατάσταση. Ναι. Ένας παίχτης μόνος του, ακόμα και αν είναι ο Μόμο, δεν φέρει την άνοιξη. Ναι, καλά, σίγουρα, εντάξει, άμα είναι όλοι οι υπόλοιποι 10 σε κακή κατάσταση, όσο καλός και αν είσαι εσύ, δεν μπορείς να το βγάλεις όσο θέλεις στον αγωνιστικό χώρο. Εντάξει, ο Φετφατζίδης. Ή αν δεν είσαι εσύ σε καλή κατάσταση, αν είναι η ομάδα, μπορεί να συμπαρασύρει να βρει τα πατήματά σου. Ναι. Από πλευράς ΠΑΟΚ. Πες μου. Από πλευράς ΠΑΟΚ. Από πλευράς ΠΑΟΚ πιστεύω ότι είναι μια ομάδα που χρειάζεται χρόνο. Έχει ένα πολύ συγκεκριμένο πλάνο. Θεωρώ και από αυτά που έχω συζητήσει με ανθρώπους του χώρου ότι έχουν πάρει ένα πάρα πολύ καλό προπονητή. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπάρχει πολύ τέλεια χρόνου, πόσο μάλλον όταν είσαι σε ένα τόσο υψηλό επίπεδο όπως είναι ο ΠΑΟΚ ή όπως είναι ο Άρης, ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός, βλέπεις και αυτός δεν έχει περιθώρια να πειραματιστεί και να δώσει χρόνο σε κάποιο project. Θεωρώ όμως ότι η δουλειά που γίνεται θα φανεί στον αγωνιστικό χώρο. Δηλαδή θεωρώ ότι ο ΠΑΟΚ θα είναι πάλι διεκδικητής μαζί με τον Ολυμπιακό για το πρωτάθλημα. Ναι, μάλιστα. Επειδή είναι και το δικό σου στοιχείο, τον Άρη από πλευράς φυσικής κατάστασης πώς τον βλέπεις? Ο Άρης, εγώ σαν αγώνες παρακολούθησα, ο Άρης έχει πάει σε υψηλούς ρυθμούς, σε μεγάλη ένταση, παίζει, ναι, από το καλοκαίρι πολλά και κρίσιμα παιχνίδια, θεωρώ ότι από κάποιες φυσικές κατάστασης είναι πάρα πολύ καλά. Ναι. Δηλαδή και στο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό δεν πιστεύω ότι έλειψαν τα τρεξίματα, είδες ότι μέχρι τελευταία στιγμή πίεζε ψηλά, έκλειψε μπάλες, μπορούσε να πετύχει ακόμα ένα γκολ μετά το 90, δηλαδή θεωρώ ότι τα τρεξίματά του είναι, ναι, σε πολύ καλή κατάσταση. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, και αυτό είναι και έργο του προηγούμενου γυμναστή, έπαιξε το ρόλο του, εντάξει, δεν έχει πολύ καιρό που έφυγε ο Σάκης. Ναι, κοίταξε να δεις φυσικά και είναι έτσι. Η ομάδα τώρα θα αρχίζει να δείχνει τη φυσική κατάσταση που απέκτησε, ναι, μέσα στην προετοιμασία. Είναι, ναι, λογικό. Εξάλλου πιστεύω ότι έγινε μια προετοιμασία ειδικών συνθήκων, καθώς ο Άρης ξεκινούσε πολύ γρήγορα τις επίσημες υποχρεώσεις. Επομένως θα κυλήσει η χρονιά πιστεύω πάρα πολύ καλά. Πρέπει να έχει γίνει μια πολύ σωστή προετοιμασία. Τουλάχιστον αυτό φαίνεται από τον τρόπο που παίζει η ομάδα μέχρι τώρα. Τακτικά είδες διαφορές ανάμεσα στα πρώτα δύο παιχνίδια της σεζόν ή και στα προηγούμενα μαθές με το μάτς κόντρα στον Παναθηναϊκό? Γιατί και εδώ ανοίγω δεύτερη παρένθεση και θέλω να σε ρωτήσω αν έχεις προλάβει στη Βέρεια στον Τόλο του Τερζή. Όχι, εγώ δεν τον είχα προλάβει, ναι, τον κύριο Τερζή. Γιατί τακτικά, και εσύ που είσαι εντάξει πολύ του ποδοσφαίρου τώρα, εγώ με το δικό μου το μάτι το παρατήρησα, αλλά και αρκετοί, παρουσίασε ο Άρης κάτι διαφορετικό? Κοίταξε να δεις. Μπορεί να φαίνεται διαφορετική εικόνα της ομάδος. Από εκεί πέρα όμως δεν πιστεύω ότι και ο κύριος Τερζής πήγε στο να κάνει πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές. Όχι πολύ μεγάλες αλλαγές, δηλαδή, δεν μπορεί να τις κάνει. Σε λεπτομέρειες περισσότερο. Αυτό και σε καμιά φορά, ναι, όμως οι λεπτομέρειες δεν κρίνονται τόσο από τακτικό, ναι, στο τακτικό κομμάτι. Ίσως λίγο στο θέμα της πειθαρχίας, λίγο στο θέμα το ότι αυτή η αλλαγή πάντα φέρνει ανακατατάξεις μέσα στην ομάδα. Και ξέρεις, βγήκε μια σφίδα παραπάνω. Θεωρώ όμως ότι το πήγε πάρα πολύ έξυπνα τακτικά ο κύριος Τερζής. Πήγε στην περπατημένη, δεν πήγε να φέρει πολύ μεγάλες αλλαγές, πήγε στο να
παίξει όπως θα έπρεπε για να μπορέσει να πάρει, για να μπορέσει να πάρει αυτό το ντέρμπι. Και θεωρώ ότι το ίδιο θα κάνει και στο επόμενο παιχνίδι. Δηλαδή θα μελετήσει πάρα πολύ τον αντίπαλο, όπως φάνηκε ότι έκανε και τον Αθηναϊκό. Ναι. Θα στήσει την ομάδα με βάση το τι δούλεψε το καλοκαίρι. Δηλαδή δεν θα αλλάξει όλο το αγωνιστικό της πλάνο η ομάδα επειδή παίζει με τον ΠΑΟ και επειδή παίζει με τον Παναθηναϊκό ή επειδή έπαιζε με, τη Μόλτε. Η ομάδα πρέπει να έχει το δικό της πλάνο, τη δική της ταυτότητα και να αλλάζει λίγα πράγματα με βάση το πώς θέλει να αντιμετωπίσει κάποιο παιχνίδι. Μάλιστα. Θεωρώ ότι αυτό έγινε και με τον Παναθηναϊκό. Δεν είδα πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές. Δηλαδή είδα μια ομάδα που μου θύμισε τον Όφη στο δεύτερο ημίχρονο. Πώς παίξαμε με τον Όφη στο δεύτερο ημίχρονο. Μάλιστα, μάλιστα. Επειδή ψάχνουμε γυμναστή, φίλε, δεν ξέρω αν ενδιαφέρεσαι. Κοίταξε να δεις, μέχρι να βρούμε τον επόμενο σταθμό, εγώ ό,τι χρειαστεί, μεταφραστή, γυμναστή, φροντιστή, ό,τι θέλει. Άχερα, τώρα θα σας αναβαθμίσουμε τώρα. Τι γίνεται, μεταφραστή. Ό,τι θέλει η ομάδα μέχρι να ξαναφύγουμε για εξωτερικό. Γυμναστή, εντάξει, υπάρχει τώρα βέβαια ο κύριος Βαρδάκης που έχει αναλάβει το κομμάτι μετά την αποχώρησή του Παντελίδη, οκ. Αλλά εντάξει, ρε φίλε, γιατί όχι, δεν κατάλαβα. Κοίταξε, δεν μπορείς να πάρεις το ρόλο του γυμναστή όταν ξέρεις ότι μπορεί, ας πούμε, σε τρία τέρμενα να φύγεις. Σωστό. Καλά, εντάξει, εσύ τόσα χρόνια που είσαι δουλειά, Ραντώνη, το ξέρεις πολύ καλύτερα τώρα. Αυτό, ναι, απ' την άποψη όμως ότι μπορεί να, και εμείς, ας πούμε, ο επόμενος σταθμός μας να βρεθεί σε ένα μήνα από τώρα ή σε δύο μήνες ή και σε 15 μέρες. Είχαμε πρώτα από το Κουβέιτ να αναλάβουμε 1 Οκτωβρίου. Φαντάσου. Πέφτει λίγο μακριά και αυτό, Αντώνη, πέφτει. Κοίτα, δεν είναι θέμα αν πέφτει μακριά ή όχι. Το θέμα είναι ότι αγωνιστικά είναι εντελώς παράτολμο και αφύσικο. Δηλαδή να πάρεις την ομάδα 1 Οκτωβρίου για να κάνεις προπόνηση 5 Οκτωβρίου, ναι, και να παίξεις επίσημο παιχνίδι στις 8. Ναι, ναι, ναι. Κατάλαβες, και ένα παιχνίδι το οποίο είναι πολύ καθοριστικό γιατί είναι στον ίδιο όμιλο με την Αυστραλία. Mm-hmm. Έχασε με στην Αυστραλία το Κουβέιτ. Αλλά αν δεν πας καλά με την Ιορδανία και μείνεις σε 2 αγώνες με 6 βαθμούς και οι καλύτερες δεύτερες θέσεις που οδηγούν στην επόμενη φάση, οι 5 καλύτερες δεύτερες θέσεις, καταλαβαίνεις, 2 αγώνες, 0 βαθμοί, είναι πολύ δύσκολο να διεκδικείς ακόμα και αυτήν τη δεύτερη καλύτερη θέση. Κατάλαβα. Σκέψου να σας ζητούσε καμιά Αυστραλία. Να έκανες να πας. Σκέψου να σας ζητούσε καμιά Αυστραλία. Υπήρχε η προοπτική της Αυστραλίας μετά την Αίγυπτο, είναι αλήθεια. Και να έλεγες στην γυναίκα σου, φεύγω, μια μέρα θα κάνω να πάω, μια μέρα θα κάνω να γυρίσω. Άστο, πήγαμε για φιλικά με το Ουσμπεκιστάν. Ναι. Μιλάμε τώρα για ταξίδι μαμούφ, έτσι. Άστο. Πρέπει δηλαδή να υποφέρατε λίγο. Ναι, ναι, ναι. Στην άλλη άκρη και με την πτήση που βγάλαμε ήταν οδύσσια κανονική. Μάλιστα, μάλιστα. Άρα πότε να περιμένουμε νέα για τον επόμενο σας σταθμό? Κοίταξε να δεις, κάτσε να τα βρούνε όσον αφορά τη λύση της συνεργασίας πάνω που έχει μείνει ο Μίστερ με τον δικηγόρο. Ναι. Και μετά, μόλις ανακοινωθεί, φαντάζομαι ότι θα έχουμε εξελίξει. Μάλιστα. Ωραία. Πριν κλείσουμε, δώσουμε και ένα σκορ για το μάτι της Κυριακής και μετά σε αποδοσμεύουμε. Δεν δίνω σκορ ποτέ, ξέχασέ το. Τι επαγγελματία, τι σοβαρός επαγγελματίας που είσαι, Αντώνης Αργύρης. Δεν είναι επαγγελματία, είναι γούρι. Είναι γούρι. Ωραία. Στείλτε μου με μήνυμα να το κρατήσω. Όχι, ρε, δεν λέω σκορ ποτέ. Δηλαδή το χειρότερό μου είναι όταν σε ομάδα, ναι, που εργάζομαι, αλλά, ναι, σε ομάδα που με ενδιαφέρει το αποτέλεσμα, να με ρωτήσεις πώς το βλέπεις αυτό, πώς το βλέπεις το μάτι. Δεν θέλω να λέω, δεν θέλω να με ρωτάνε. Δηλαδή, πολλοί φίλοι μου ξέρουν ότι μη μου το ρωτάτε αυτό το πράγμα. Έχεις δηλαδή καταλήξει σε σκορ μέσα στο μυαλό σου, το έχεις δηλαδή? Όχι, όχι, σε σκορ όχι. Να σου πω την αλήθεια, σε σκορ όχι. Σε αποτέλεσμα? Αλλά σε άποψη εμφάνισης, ναι, ναι. Δηλαδή, με βάση αυτά που έχω δει μέχρι τώρα, περιμένω ένα παιχνίδι αντίστοιχο με το περσινό. Μάλιστα. Δηλαδή ένα παιχνίδι ψυχωμένο, ένα παιχνίδι πειθαρχημένο, ένα παιχνίδι που ο Άρης μέσα στον αγωνιστικό χώρο θα είναι πάρα πολύ πιστικός. Και από εκεί πέρα, όποιο, ναι, αποτέλεσμα και να έρθει, αν η εικόνα της ομάδας είναι πιστική, δίπλα θα είμαστε για να συνεχίσουμε να στηρίζουμε με τη Λάρισα. Τα δικά σου, σωστό. Τα δικά σου Άρης, πάω Κάρης, τελευταία ερώτηση τώρα αυτή, έχουν ρε παιδί μου κάποια ιδιαίτερη ιστορία που θυμάσαι, ας πούμε? Είτε παιχνίδια Συντούμπα, είτε παιχνίδια Σοβικελίδης. Κοίταξε τώρα τι ώρα έχει πάει και πες μου μέχρι τι ώρα θες να σου μιλάω. Είναι 12 παρατέταρτο, άμα θες να μιλάμε μέχρι τη μία, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Την τόπη ιστορία. Στο αναλύου από το πρώτο μου, ναι, που είχε λήξει 0-0 μέχρι τα τελευταία. Ωραία. Το 2-0 του Κάμπορα, το 2-2 του Αγκάνθο, το, ναι, διπλό μέσα στην Τούμπα, του Κυπέλου με τα πέναλτι. Τι να πρωτοπόρεσαι. Ναι, ναι. Είναι δηλαδή. Επειδή να σου πω κάτι, επειδή εσύ από του ανθρώπου που τα έχουν ζήσει από τον πάγκο. Και δεν μιλάς τόσο συχνά με τέτοιους ανθρώπους, ρε παιδί μου. Τα ζεις με πολύ διαφορετική ένταση και πάντα γίνονται πράγματα τα οποία τα γνωρίζετε μόνο εσείς. Και επειδή έχουν περάσει αρκετά χρόνια, νομιμοποιείς νομίζω πλέον να αναφέρεις ενδεχομένως κάποιες ανέκδοτες ιστορίες. Κατάλαβες, γι' αυτό το λέω περισσότερο. Ναι, καλά. Ιστορίες Άρης, πάω και πάω Κάρης.
Ο Νέρ είναι λίγο δύσκολο να τις... Θα πάμε φυλακή, θα πάμε φυλακή. Είναι πικάντικες πάντα. Μάλιστα, ωραία, εντάξει. Εντάξει. Θα έρθω σαν για Παρασκευή. Έμα δάκρυα και υδρότας, μάλε ρουβά. Άκουσε με λίγο, κοντά στη γειτονιά στο Σάββατο είναι το παιχνίδι των μικρών. Α, ναι. Τι σου ρωτή, στις εγκαταστάσεις του Λόλα. Α, τι ώρα. Σάββατο 11 η ώρα. Πάμε, Αντώνη, εγώ εκεί θα είμαι. Εσύ, αδελφέ μου, άμα θες, μπορείς να χτίσεις επίσης. Ωραία, πάρε με μετά τηλέφωνο. Πάρε. Να συνεννοηθούμε και να πάμε. Μετά, φίλε. Σοβαρά. Σε πάρω αύριο, όχι από μετά. Σε πάρω, ναι, σε πάρω, ναι, σε πάρω αύριο. Με πάρει, γιατί κοιμούνται και τα παιδιά τώρα, δεν είναι. Τα παιδιά κοιμούνται. Η γυναίκα μου είναι έτοιμη να με σκοτώσει γιατί έχω κλειδωθεί με στο δωμάτιο και θέλω να κοιμηθεί. Ποιο είναι αυτό που μιλά πάλι τέτοια ώρα και τέτοια τώρα. Πάλι με τον Άρη φτάνει, μα κούρασε. Ε, ανέβασε το. Αντώνη Αραιώνη, ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Ήταν ωραία παρέμβαση, ποδοσφαιρική παρέμβαση. Καλή συνέχεια σε εσένα. Να είσαι καλά. Λοιπόν, ήταν ωραία σφήνη από τον Αντώνη. Ποδοσφαιρική. Και είδατε ότι ο Αντώνης Αραιώνη είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος τον έχει σημαδέψει ο Άρης λόγω της παρουσίας στην ομάδα για αρκετά χρόνια. Αλλά μίλησε με αντικειμενικότητα και όσον αφορά τον ΠΑΟΚ. Δεν πήρε πλευρά. Μίλησε ποδοσφαιρικά. Και για τον ΠΑΟΚ τόνισε τα καλά και για τον Άρη τόνισε τα καλά. Θα κάνουμε το διάλειμμα. Θα κάρουμε ένα μικρό διαλυματάκι κομψό Χριστοκιός και επιστρέφουμε. Προγράμματος αλλά άξιζε κουβέντα με τον Αντώνη Σαριόγλου από Σπόντα. Αλλά ήταν καλή, ποδοσφαιρική και επαναλαμβάνω έχει τη σημασία του ένας άνθρωπος ο οποίος έχει δουλήσει αρκετά χρόνια στον Άρη πόσο αντικειμενικά μίλησε για τον ΠΑΟΚ. Γιατί... Οι φίλοι μας στον ΠΑΟΚ είναι η αλήθεια, τον Αντώνη τον έχουν λίγο άχτη. Επειδή ήταν έτσι κάπως θερμός στον πάγκο της ομάδας όταν ήταν στον Άρη. Λοιπόν, περιμένουμε, παίζουμε καθυστερήσεις στο Europa League. Μόλις λήξουν τα παιχνίδια, μόλις τώρα έβαλε γκολ η Σλόμα Μπρατισλάβας 4-2 την Μπεσίκτας. Τελειώνουν και τα τελευταία και θα πάρουμε μια κατεβασιά ωραία όλα τα μάτς που είχαμε σήμερα για το Europa League για να σας δώσουμε και τα τελικά. Βράδυ Σεπτέμβρη. 19 του Σεπτέμβρη ξημερώνει, σιγά σιγά, σε λίγη ώρα, σε λίγες ώρες από τώρα. Σεπτέμβρης μεταξύ άλλων χαρακτηρίζεται και από την έναρξη της φοιτητικής περίοδου. Και ειδικά σε μια πόλη φοιτητούπολη που είναι Θεσσαλονίκη, που έρχονται και παιδιά εκτός του νομού, της πόλης, ψάχνουν τα σπίτια τους, που θα τους φιλοξενήσουν για τα επόμενα χρόνια, άλλοι τα έχουν βρει, ξεκινούν να τα εξοπλίζουν με λίγα πράγματα στην αρχή και βλέποντας μετά. Πώς θα πάει, γιατί και εποχές είναι περίεργες. Σήμερα, βέβαια, αν είσαι φοιτητής, δεν πρέπει να έχεις τέτοιες ανησυχίες. Γιατί με τη Vattenvolt ξεκινάς τη νέα χρονιά με την ενέργεια που σε απογειώνει, αρκεί να κάνεις Power Start. Γίνε πελάτης Vattenvolt έως τις 31 του Οκτώβρη και κέρδισε σημαντικές εκτόσεις στο ρεύμα σου, χωρίς καμία δέσμευση συμβολέου, χωρίς πάγιο για έναν ολόκληρο χρόνο, χωρίς εγγύηση. Και τα προνόμια δεν σταματούν εκεί, παρακαλώ. Γιατί μπαίνεις σε κλήρωση για να διεκδικήσεις πλούσια δώρα, όπως ένα full set γραφείου με λάπτοπ και φωτιστικό αξίας άνω των 1.000 ευρώ, δωροκάρτα γνωστής εταιρείας αξίας 500 ευρώ και πολλά άλλα δώρα τεχνολογίας όπως powerbanks, tablets κλπ. Έτσι λοιπόν το ξεκίνημα γίνεται πιο εύκολο αρκεί να έχεις τη Vattenvolt να φροντίζει για σένα. Και αν θες να μάθεις περισσότερα για την προσφορά Power Start, επισκέψου τώρα ένα από τα καταστήματα της Vattenvolt, Ίωνος Δραγούμη 4 στο κέντρο, Αριστοτέλους 64 στον Εύοσμο, Παναγή Τσαλδάρη 3 στη Νεάπολη και στα Νέα Μουδανιά Αγίου Γεωργίου 13. Και μπορείς να κερδίσεις επίσης ακόμα περισσότερα, όπως ένα πολυμηχάνημα HP. Πάμε να δούμε τελικά στα απόψινά παιχνίδια του Europa League. Ένα παίζει, αλλά μέχρι να φτάσουμε σε αυτό, στο 7ο λεπτό καθυστερήσεων, ο Wolves Braga 0-1. 7 λεπτά καθυστερήσεις, τι κάνετε. Λοιπόν, ξεκινώντας τα παιχνίδια των 8. Ρεν Σέλτικ 1-1. Σταντάρ Λιέγης Γκυμαράες 2-0. Χετάφε Τραμζουσπόρ 1-0. Όπα, πήγαμε στα πάνω τώρα. Περίμενε. Κάτσε τα παιχνίδια των 8. Άιντραχτ Φραγκφούρτης Άρσεναλ 0-3. Αποέλ Ντουντελάνς 3-4. Βασιλεία Κρασνοντάρ 5-0. Καραμπάχ Σεβίλη 0-3. Κλούζ Λάτσιο 2-1. Κοπενχάγη Λουγκάνο 1-0. Λίντσερ Ρόζεμποργκ 1-0, Δυναμό Κιέβου Μάλμε 1-0, Αϊτχόφεν Σπόρτινγκ 3-2, Ρεν Σέλτικ 1-1 με 10 τελείωσε σε έλεγκ το μάτς, Σταντάρ Λιέγης Γκυμαράες 2-0 είπαμε, Χετάφε Τραμζουσπόρ 1-0, Βόλσμπουργκ Αλεξάνδρεια
3-1. Γάνδη Σεντετιέν 3-2. Gladbach Wolfsberger 0-4. Wolves Braga 0-1. Εσπανιόλ Φερετσβάρος 1-1. Λουντογκόρετς Τσεσεκά Μόσχας 5-1. Ρε τους Βούλγαρους. Λουντογκόρετς. Manchester United Αστάνα 1-0 με το τέρμα του Greenwood. Παρτιζάν Αλκμάρ 2-2 με 10 παίχτες τελείωσε το παιχνίδι Αλκμάρ και με φοβερή γκάφα. Όχι αυτή, αυτή η γκάφα είναι σε επόμενο παιχνίδι. Πόρτο Young Boys 2-1. Rangers Feyenoord 1-0. Ρώμα Μπασαξεχήρ 4-0 εύκολα Ιταλή στο Ολύμπικο. Και Σλόβαν Μπρατισλάβας Μπεσίκτας 4-2. Εδώ είναι η γκάφα που έκανε ο Κάριους, ο τερματοφύλακας της Μπεσίκτας. Και η Σλόβαν, αφού απέκλεισε τον ΠΑΟΚ, έριξε και μια ωραία ξεγυρισμένη τεσάρα στην Μπεσίκτας. Αυτά όσον αφορά τα αποτελέσματα στα απόψινά παιχνίδια του Europa League. Το οποίο έδωσε... Τι έγινε τώρα? Τι έγινε, κάποιος μελετάει και πήγε να με πνίξει. Ο Greenwood, ο οποίος χάρισε στην United την νίκη με 1-0, σκοράροντας το πρώτο του γκολ με τη φανέλα των Άγγλων σε ηλικία 17 χρονών, παρακαλώ, ο συγκεκριμένος. Καλό ταλεντάκι, αν θυμάμαι καλά είχε κάνει τον ντεμπούτο του πέρυσι σε εκείνο το παιχνίδι με την Paris Saint-Germain στο Παρίσι, σε εκείνη την πολύ μεγάλη πρόκριση για την United. Ταλεντάκι καλό φαίνεται, τον εμπιστεύεται ο Solskjaer, σαν 17 σου ευρωπαϊκό γκολ και πρώτο με την United. Λίγο δεν το λες για το συγκεκριμένο, που αν συνεχίσει έτσι ενδεχομένως φαίνεται ότι έχει και μέλλον. Λοιπόν, κάπου εδώ θα σας αφήσουμε σιγά σιγά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ακρόαση και στην τελευταία εκπομπή για αυτή την εβδομάδα. Ως μπαλαντέρ ξανά από τη Δευτέρα με το post-game του Derby κουλουπού κουλουπού με Νίκο Μοσχοβίτη εδώ. Ευχαριστούμε πολύ και τον Χρήστο και όσοι που ήταν μαζί μας. Ακολουθεί η ζούγκλα με τον Γιώργο Ζαγόρα. Να είστε καλά, να έχετε ένα όμορφο βράδυ και ένα ακόμα πιο όμορφο Σαββατοκύριακο.